Δεκέμβριος 1941. Έξω από τη Μόσχα, οι θερμοκρασίες πέφτουν στους -30 βαθμούς Κελσίου. Τα γερμανικά πληρώματα tanks μαζεύονται γύρω από φωτιές που έχουν ανάψει κάτω από τα παγωμένα τους Panzer, προσπαθώντας απεγνωσμένα να δώσουν ζωή σε κινητήρες που έχουν στερεοποιηθεί κατά τη διάρκεια της νύχτας σαν κομμάτια σιδήρου. Η διαδικασία διαρκεί ώρες, αν πετύχει καθόλου, και ο καπνός από αυτές τις φωτιές προσελκύει σοβιετικό πυροβολικό με θανατηφόρα ακρίβεια. Κάποια πληρώματα απλώς εγκαταλείπουν τα οχήματά τους, εκεί που βρίσκονται, με τις ερπίστριες παγωμένες στο έδαφος, τις γραμμές καυσίμου στερεές από τον πάγο. Τότε, απέναντι στην άσπρη έκταση, σοβιετικά τάγκς T-30 4 βρυχώνται στη ζωή. Όχι μετά από ώρες θέρμανσης και προσευχής, αλλά καριέα. Ο ήχος αντυχεί στο χιονισμένο πεδίο της μάχης σαν βροντί. Κάθε κινητήρας παίρνει μπρος μέσα σε δευτερόλεπτα από τη στιγμή που τα πληρώματα ανεβαίνουν. Γερμανοί μηχανικοί παρακολουθούν με δυσπιστία και μετά με αυξανόμενο τρόμο. Πώς είναι δυνατόν? Τα Panzer τους αντιπροσωπεύουν αυτό που τους έχουν πει ότι είναι οι καλύτεροι μηχανικοί στον κόσμο, κι όμως κάθονται σιωπηλά και νεκρά, ενώ σοβιετικές μηχανές ζωντανεύουν σε συνθήκες που θα έπρεπε να καθιστούν αδύνατη την εκκίνηση οποιοδήποτε κινητήρα. Αυτό δεν ήταν απλώς εντυπωσιακό. Ήταν μια τεχνολογική αποκάλυψη που θα ανάγκαζε τη Γερμανία να ανασχεδιάσει πλήρως τον στόλο των τάγκς της. Θα επηρέαζε τον θωρακισμένο πόλεμο για δεκαετίες και θα συνέβαλε στη διάσωση της Μόσχας από την κατάληψη. Το πλεονέκτημα δεν ήταν οριακό. Στη βάναυση μαθηματική εξίσωση του χειμερινού πολέμου, επιχειρησιακά τάγκς έναντι παγωμένων τάγκς ισοδυναμεί με απόλυτη υπεροχή. Η κινητικότητα στη μάχη σημαίνει τα πάντα και σε εκείνο το παγωμένο κόλαση έξω από τη Μόσχα, μόνο η μία πλευρά την είχε. Αυτό που παρατήρησαν οι Γερμανοί μηχανικοί δεν ήταν τύχη ή κάποια μυστηριώδης ρωσική αντίσταση στο κρύο. Ήταν μηχανική πρόβλεψη, μία σειρά από σκόπιμες σχεδιαστικές αποφάσεις που λήφθηκαν χρόνια πριν, ρηχτούν οι πρώτες σφαίρες της επιχείρησης Μπαρμπαρόσα. Πίσω από εκείνες τις ακαριαίες εκκινήσεις κρύβονταν κύλινδροι πεπιεσμένου αέρα, κινητήρες ντίζελ τροποποιημένοι για ακραίο κρύο, πρόσθετα καυσίμου που αναπτύχθηκαν μέσα από δεκαετίες λειτουργίας εξοπλισμού σε σιβηρικούς χειμώνες, και η αφοσίωση μηχανικών που καταλάβαιναν ότι στη Ρωσία ο χειμώνας δεν είναι μια ενόχληση. Είναι μια συνεχής πραγματικότητα, για την οποία πρέπει να σχεδιαστεί από το πρώτο σχέδιο. Η ιστορία του πώς τα σοβιετικά τάγκς μπορούσαν να εκκινούν ακαριαία στους -30 βαθμούς, ενώ τα γερμανικά Panzer πάγωναν εντελώς, περιλαμβάνει 3 αλληλένδετες αφηγήσεις. Πρώτον, υπάρχει η ιστορία της τεχνολογικής καινοτομίας, των εκκινητών πεπιεσμένου αέρα και των τροποποιήσεων ντίζελ που ξεπέρασαν τη συμβατική σοφία σχετικά με τη λειτουργία κινητήρων σε ψυχρό καιρό. Δεύτερον, ο στρατηγικός υπολογισμός που οδήγησε τη Γερμανία να εισβάλει στη Ρωσία χωρίς να προετοιμαστεί για τον χειμώνα, υποθέτοντας ότι η νίκη θα ερχόταν πριν από το πρώτο χιόνι. Και τρίτον, η ανθρώπινη ιστορία του Μιχαήλ Κοσκίν, του σχεδιαστή τάγκ, που κυριολεκτικά έδωσε τη ζωή του αποδεικνύοντας ότι η δημιουργία του μπορούσε να επιβιώσει από τους ρωσικούς χειμώνες, πεθαίνοντας από κρύο που κόλλησε κατά τη διάρκεια των ίδιων των δοκιμών που θα έσωζαν αργότερα τη χώρα του. Σε μία στιγμή θα κάνουμε ένα βήμα πίσω για να καταλάβουμε πώς η Γερμανία έφτασε σε αυτό το σημείο κρίσης. Αλλά πρώτα πρέπει να κατανοήσουμε τι σήμαιναν εκείνες οι παγωμένες ημέρες του Δεκεμβρίου, όταν ο πιο μηχανοποιημένος στρατός που είχε δει ποτέ ο κόσμος βρέθηκε παραλυμμένος από καιρικές συνθήκες για τις οποίες οι σοβιετικοί μηχανικοί σχεδίαζαν εδώ και καιρό. Η επιχείρηση Μπαρμπαρόσα εξερράγη στα σοβιετικά σύνορα στις 22 Ιουνίου 1941, εξαπολύοντας τη μεγαλύτερη εισβολική δύναμη στην ανθρώπινη ιστορία. 3 εκατομμύρια Γερμανοί στρατιώτες, υποστηριζόμενοι από χιλιάδες τάγκς και αεροσκάφη, εισέβαλαν στις σοβιετικές άμυνες με καταστροφικό αποτέλεσμα. Το σχέδιο ήταν κομψό στην απλότητά του και καταστροφικό στις παραδοχές του. Η ηγεσία της Wehrmacht, από τον Χίτλερ μέχρι το Γενικό Επιτελείο, πίστευε ότι η Σοβιετική Ένωση θα κατέρεε μέσα σε 8 με 12 εβδομάδες. Με αυτόν τον υπολογισμό, οι γερμανικές στρατιές θα παρήλαβναν μέσω της Μόσχας κάτω από τον φθινοπορεινό ήλιο, με την εκστρατεία να έχει ολοκληρωθεί πριν από την πρώτη χιονόπτωση. Αυτές οι αρχικές εβδομάδες φάνηκαν να επιβεβαιώνουν τη γερμανική αυτοπεποίθηση. Οι σοβιετικές στρατιές διαλύθηκαν κάτω από την επίθεση, χάνοντας χιλιάδες τάγκς και εκατοντάδες χιλιάδες αιχμαλώτους. Μέχρι τον Νοέμβριο του 1941, οι γερμανικές αιχμές βρίσκονταν εντός οπτικής επαφής με τους πυργίσκους του Κρεμλίνου, αρκετά κοντά ώστε οι αξιωματικοί να βλέπουν τα κτίρια με κιάλια. Αλλά μέχρι τότε η Wehrmacht είχε υποστεί περισσότερες από 734.000 απώλειες.
Οι γραμμές ανεφοδιασμού εκτείνονταν σε τεράστιες αποστάσεις, γίνονταν λεπτότερες με κάθε χιλιόμετρο και ο χειμώνας έφτασε νωρίς. Ο χειμώνας του 1941 έως 42 θα καταγραφόταν ως ο ψυχρότερος ευρωπαϊκός χειμώνας του 20ου αιώνα. Ο ίδιος ο Χίτλερ θα τον αποκαλούσε αργότερα το χειρότερο σε 150 χρόνια, αν και το αν αυτό ήταν ακριβές ή απλώς μια δικαιολογία για την αποτυχία, παραμένει αμφισβητήσιμο. Αυτό που είναι αδιαμφισβήτητο είναι ότι οι θερμοκρασίες έπεσαν με σοκαριστική ταχύτητα. Ο Δεκέμβριος είχε μέσο όρο -12,8 βαθμούς Κελσίου. Μέχρι τον Ιανουάριο η Μόσχα κατέγραψε -20,2 βαθμούς. Αυτά δεν ήταν σύντομες ψυχρές εισβολές, αλλά παρατεταμένο, αμήλικτο κρύο που διαπερνούσε κάθε μέταλλο, ύφασμα και σάρκα. Για τις γερμανικές δυνάμεις που ήταν εξοπλισμένες και σχεδιασμένες για μια καλοκαιρινή εκστρατεία, αυτό το κρύο έγινε ένας δεύτερος εχθρός πιο αμήλικτος από οποιονδήποτε σοβιετικό στρατιώτη. Οι κινητήρες τάγκς που είχαν κινηθεί αξιόπιστα το Σεπτέμβριο αρνούνταν να πάρουν μπρος το Δεκέμβριο. Το φαινόμενο δεν ήταν μυστηριώδες. Στους -30 βαθμούς Κελσίου, τα λιπαντικά που επιλέχθηκαν για τα γερμανικά πάντζερ μετατράπηκαν από ρευστά λάδια σε παχύρευστη λάσπη και μετά σε κάτι που προσέγγιζε στερεό κερί. Μέσα σε έναν κινητήρα Maybach, αυτό σήμαινε ότι κάθε κινούμενο μέρος πάλευε ενάντια σε στερεοποιημένη αντίσταση, απαιτώντας τεράστια δύναμη απλώς για να περιστραφεί ο στροφαλοφόρος άξονας. Τα τυπικά λιπαντικά της Wehrmacht με την ονομασία 3,21 Einheitsöl, Der Wehrmacht, περίπου ισοδύναμο με σύγχρονο λάδι, SAE-15W40, σχεδιάστηκαν για ευρωπαϊκές συνθήκες, όπου ο χειμώνας σήμαινε λίγους βαθμούς κάτω από το 0, όχι το σιβηρικό κρύο που τώρα έπνιγε το μέτωπο της Μόσχας. Τα γερμανικά πληρώματα τάγκς ανέπτυξαν απεγνωσμένες αυτοσχέδιες λύσεις. Έφτιαχναν φωτιές κάτω από τα πάντζερ τους, προσπαθώντας να ζεστάνουν τα μπλοκ των κινητήρων αρκετά ώστε το παγωμένο λάδι να ρέει ξανά. Αυτή η διαδικασία κατανάλωνε ώρες, απαιτούσε την έβρεση σπάνιων ξύλων και παρήγαγε στήλες καπνού ορατές για χιλιόμετρα. Τα σοβιετικά πυροβολεία έμαθαν να παρακολουθούν αυτά τα χαρακτηριστικά σημάδια, στοχεύοντας τα πυρομαχικά τους σε σταθερές γερμανικές θέσεις. Ακόμα και όταν η θέρμανση λειτουργούσε, η εκκίνηση ενός παγωμένου βενζινοκινητήρα απαιτούσε λειτουργικές μπαταρίες και οι ηλεκτροχημικές αντιδράσεις επιβραδύνονται δραματικά σε ακραίο κρύο. Μία μπαταρία που παρήχε ισχυρή ισχύ εκκίνηση στο φθινόπωρο μπορεί να παρήχε μόνο τη μισή της χωρητικότητα στο θανατηφόρο κρύο του Δεκεμβρίου, μόλις αρκετή για να περιστρέψει έναν κινητήρα μέσα σε λάδι τόσο παχύ όσο το μέλι. Τα συστήματα καυσίμου παρουσίαζαν τον δικό τους εφιάλτη. Η ίδια η βενζίνη δεν παγώνει σε αυτές τις θερμοκρασίες, αλλά οι υδρατμοί στις γραμμές καυσίμου και στα ρεζερβουάρ μπορούν να συμπυκνωθούν και να παγώσουν στερεά, μπλοκάροντας τη ροή. Τα φίλτρα καυσίμου βούλωναν από σωματίδια πάγου, τα καρμπιρατέρ πάγωναν. Στα λίγα τάγκς που μπορούσαν να εκκινηθούν, τα συστήματα όπλων συχνά μπλοκάριζαν, οι περίπλοκοι μηχανισμοί ελαττηρίων ανάκρουσης και συστημάτων φόρτωσης νικιόνταν από το κρύο που έκανε το μέταλλο εύθραυστο και τα ελαστικά στεγανοποιητικά άκαμπτα και άχρηστα. Το ανθρώπινο κόστος αυξανόταν με τρομακτική ταχύτητα. Οι Γερμανοί στρατιώτες φορούσαν δερμάτινες μπότες σχεδιασμένες για πεζοπορία σε ασφαλτοστρωμένους δρόμους, όχι για μόνωση από παγωμένο έδαφος. Οι στολές τους, επαρκείς για τους ευρωπαϊκούς χειμώνες, αποδείχθηκαν τραγικά ανεπαρκείς. Τα κρούσματα κρυοπαγημάτων άρχισαν να κατακλείζουν τα στρατιωτικά νοσοκομεία. Μέχρι τις 20 Φεβρουαρίου 1942, οι γερμανικές ιατρικές υπηρεσίες κατέγραψαν 112.627 περιπτώσεις κρυοπαγημάτων. Σχεδόν 15.000 στρατιώτες υποβλήθηκαν σε ακροτηριασμούς άκρων. Μέχρι τα τέλη Νοεμβρίου, περισσότεροι Γερμανοί στρατιώτες νοσηλεύονταν για κρυοπαγήματα παρά για τραύματα μάχης. Το κρύο δεν ήταν απλώς μια ενόχληση. Κατέστρεφε συστηματικά την ικανότητα μάχης της Wehrmacht. Αυτό που κάνει αυτή την καταστροφή ιδιαίτερα πικρή από γερμανική άποψη είναι ότι προέκυψε από επιλογή, όχι από ανάγκη. Χειμερινές στολές υπήρχαν σε αποθήκες πίσω στη Γερμανία, αλλά η εφοδιαστική της Wehrmacht έδινε προτεραιότητα στα πυρομαχικά και τα καύσιμα έναντι των ρούχων, στοιχηματίζοντας ότι ο πόλεμος θα τελείωνε πριν γίνουν απαραίτητα τα χειμερινά ρούχα. Όταν το στοίχημα απέτυχε, αυτά τα εφόδια βρίσκονταν εκατοντάδες χιλιόμετρα μακριά από τα στρατεύματα που πάγωναν στο μέτωπο. Ομοίως, αντιψυκτικά ενώσεις υπήρχαν στη γερμανική βιομηχανία, αλλά κανένα δεν είχε διανεμηθεί σε στρατιωτικές μονάδες, επειδή η παραδοχή του σχεδιασμού έλεγε ότι δεν θα χρειάζονταν.
Αξιωματικοί που είχαν προτείνει την προετοιμασία για πιθανές χειμερινές επιχειρήσεις φέρεται να επικρίθηκαν για αρνητική σκέψη, για αδυναμία πίστης στο δόγμα της γρήγορης νίκης. Εν τω μεταξύ, οι σοβιετικές δυνάμεις επιχειρούσαν σε συνθήκες για τις οποίες εκπαιδεύονταν και εξοπλίζονταν καθ' όλη τη στρατιωτική τους ζωή. Οι σοβιετικοί στρατιώτες φορούσαν καπιτονέ μπουφάν και τσόχινα μποτάκια, πρακτικά ενδύματα που αναπτύχθηκαν μέσα από δεκαετίες εμπειρίας σε χειμερινό πόλεμο. Πιο κρίσιμο για την ιστορία μας, τα σοβιετικά οχήματα εκκινούσαν και λειτουργούσαν σε συνθήκες που άφηναν τις γερμανικές μηχανές σιωπηλές και παγωμένες. Σε όλο το μέτωπο, κατά τη διάρκεια εκείνων των εβδομάδων του Δεκεμβρίου, οι Γερμανοί στρατιώτες παρακολουθούσαν τα σοβιετικά τάνκς να κινούνται ελεύθερα μέσα στο χιόνι και το κρύο ενώ τα δικά τους πάντζερ κάθονταν νεκρά παρά κάθε απεγνωσμένη προσπάθεια αναβίωσής τους. Αυτό δεν συνέβαινε επειδή οι ρωσικές μηχανές ή οι Ρώσοι στρατιώτες ήταν άτρωτοι στο κρύο. Συνέβαινε επειδή οι σοβιετικοί μηχανικοί είχαν σχεδιάσει για τον χειμώνα που οι Γερμανοί μηχανικοί ήλπιζαν ότι δεν θα ερχόταν ποτέ. Αυτή η διαφορά στις παραδοχές, στην πρόβλεψη, στην προθυμία προετοιμασίας για τις χειρότερες δυνατές συνθήκες αντί για τις καλύτερες, επρόκειτο να αποδειχθεί στρατηγικά καθοριστική. Αλλά για να κατανοήσουμε πώς τα σοβιετικά τάνκς πέτυχαν αυτό που φαινόταν αδύνατο στους Γερμανούς, πρέπει να γυρίσουμε πίσω στον Οκτώβριο, στην πρώτη στιγμή που οι Γερμανοί τανκέρ συνειδητοποίησαν ότι αντιμετώπιζαν κάτι πρωτοφανές. Αρχές Οκτωβρίου 1941. Ο καιρός παρέμενε σχετικά ήπιος, τίποτα σαν το θανατηφόρο κρύο που θα ερχόταν το Δεκέμβριο. Κοντά στην πόλη Μτσένσκ, κοντά στην Οριόλ, η 4η μεραρχία Πάντζερ προχωρούσε με την αυτοπεποίθηση που γεννά 4 μήνες σχεδόν συνεχούς νίκης. Αυτή η μεραρχία αποτελούσε μέρος της ομάδας Πάντζερ 2 του Χάιντς Γκουντέριαν και ο Γκουντέριαν ήταν αναμφισβήτητα ο κορυφαίος ασκούμενος του θωρακισμένου πολέμου στον κόσμο. Τα πληρώματα των Πάντζερ του είχαν συντρίψει την πολωνική αντίσταση το 1939, σάρωσαν τη Γαλλία το 1940 και διέλυσαν τις σοβιετικές άμυνες καθ' όλη τη διάρκεια του καλοκαιριού. Μέχρι τον Οκτώβριο περίμεναν λίγη σοβαρή αντίσταση. Το πρωί της 6ης Οκτωβρίου 1941, μία γερμανική Kampfgruppe, μία ομάδα μάχης μεικτών όπλων, κατέλαβε μία θέση που κρατούσαν σοβιετικά ελαφρά, Tanks T-26. Αυτές οι παλαιότερες σοβιετικές μηχανές, με λεπτό θώρακα και αδύναμα πυροβόλα, έπεσαν γρήγορα από τα γερμανικά πυρά. Ήταν ακριβώς το είδος της εμπλοκής που είχε χαρακτηρίσει την εκστρατεία μέχρι εκείνη τη στιγμή. Οι Γερμανοί τανκέρ ετοιμάστηκαν να συνεχίσουν την προέλασή τους, ίσως μοιράζοντας αστεία για την ευκολία της προόδου τους. Τότε, απέναντι στην ανοιχτή πεδιάδα, είδαν αυτό που θα περιγραφόταν σε γερμανικές αναφορές ως μια τεράστια αρμάδα. Μεσαία τάγκς T-34 και βαριά τάγκς KV-1 κύλησαν προς αυτούς σε συνεκτικό σχηματισμό. Αυτό σηματοδότησε μία από τις πρώτες φορές που οι σοβιετικές δυνάμεις κατάφεραν να αναπτύξουν τα βαριά τους θωρακισμένα όχι ως διάσπαρτα μεμονωμένα οχήματα, αλλά ως μια οργανωμένη συγκεντρωμένη δύναμη κρούσης. Αυτό που συνέβη στη συνέχεια συγκλώνησε τη Wehrmacht στα θεμέλια της. Οι Γερμανοί πυροβολητές άνοιξαν πυρ σε αποστάσεις όπου περίμεναν να καταστρέψουν σοβιετικά τάγκς με ευκολία. Οι οβίδες χτύπησαν τα T-34 με ευθείες βολές και αναπήδησαν. Ή θρηματίστηκαν ενάντια στον κεκλειμένο θώρακα που τα εκτρέπησε βροχή από μια επικλινή στέγη. Τα γερμανικά πληρώματα παρακολούθησαν με αυξανόμενη δυσπιστία, καθώς τα αποδεδειγμένα αντιαρματικά τους όπλα απέτυχαν να σταματήσουν τη σοβιετική προέλαση. Ένας Γερμανός αξιωματικός, ο υπολοχαγός Στέουμπ, ανέφερε ότι το τάγκ του έβαλε βολές σε ένα μόνο T-34 μία φορά στα 20 μέτρα και άλλες 4 φορές στα 50 μέτρα. Σημείωσε με σκυθροπό ύφος ότι αυτές δεν είχαν καμία αισθητή επίδραση. Τα σοβιετικά τάγκς εντωμεταξύ αντεπιτέθηκαν με δύναμη. Το πυροβόλο των 76,2 χιλιοστών του T-34 μπορούσε να διαπεράσει τη γερμανική θωράκιση σε αποστάσεις όπου τα γερμανικά πυροβόλα δεν μπορούσαν να βλάψουν το T-34 σε αντάλλαγμα. Τα Panzer 3 και 4, που κυριαρχούσαν σε κάθε πεδίο μάχης στην Ευρώπη, βρέθηκαν ξεπερασμένα σε εμβέλεια, ξεπερασμένα σε πυρομαχικά και ξεπερασμένα σε θωράκιση. Η 4η μεραρχία Panzer υπέστη αυτό που ο Γκουντέριαν θα περιέγραφε ως σοβαρό πισωγύρισμα, στρατιωτική ορολογία που συχνά μεταφράζεται σε απώλειες και κατεστραμμένο εξοπλισμό που θα χρειαζόταν εβδομάδες για να αντικατασταθεί. Ο Χάιντς Γκουντέριαν, ένας άνθρωπος που δεν επιδιδόταν σε υπερβολές ή πανικό, έγραψε στα απομνημονεύματά του Panzer Leader
ότι αυτή η μάχη ήταν η πρώτη φορά που η τεράστια υπεροχή του ρωσικού T-30, 4 έναντι των τάγκς, μας έγινε ξεκάθαρα εμφανής. Αμέσως ζήτησε έρευνα για τις πραγματικότητες του πολέμου τάγκς στο ανατολικό μέτωπο. Άλλοι Γερμανοί διοικητές, βιώνοντας παρόμοιες σοκ, καθώς τα T-34 εμφανίζονταν σε μεγαλύτερους αριθμούς, προσέφεραν τις δικές τους εκτιμήσεις. Ο στρατηγός Paul Ludwig Ewald von Kleist αποκάλεσε το T-34 το καλύτερο τάγκ στον κόσμο. Οι γερμανικές αναφορές μετά τη μάχη περιέγραφαν τις σοβιετικές μηχανές να προελάβουν σαν προϊστορικά τέρατα, να αγνοούν πυρά που θα έπρεπε να τις είχαν καταστρέψει. Οι τακτικές λεπτομέρειες λένε την ιστορία. Ένα TA-34 ζύγιζε 26 τόνους, διέθετε κεκλειμένο θώρακα πάχους 30 έως 45 χιλιοστών, ανάλογα με την τοποθεσία, και διέθετε ένα πυροβόλο υψηλής ταχύτητας που μπορούσε να διαπεράσει οποιαδήποτε γερμανική θωράκιση τότε σε υπηρεσία. Η ανάρτηση του Christie, που προερχόταν από σχέδια του Αμερικανού μηχανικού J. Walter Christie, του έδινε αξιοσημείωτη κινητικότητα σε ανώμαλο έδαφος. Οι φαρδιές ερπίστριες κατανέμουν αποτελεσματικά το βάρος του, επιτρέποντας την κίνηση μέσα από λάσπη και χιόνι που βούλιαζαν γερμανικά οχήματα με στενότερες ερπίστριες. Ακόμα και τον Οκτώβριο, πριν το χιόνι περιπλέξει τα πράγματα, αυτό το πλεονέκτημα κινητικότητας ήταν εμφανές στις γερμανικές δυνάμεις. Αλλά οι σχετικά ήπιες συνθήκες του Οκτωβρίου σήμαιναν ότι τα γερμανικά τάγκς εξακολουθούσαν να λειτουργούν. Οι κινητήρες τους εκκινούσαν, τα συστήματά τους λειτουργούσαν και μπορούσαν να ελιχθούν ακόμα και αν δεν μπορούσαν να πολεμήσουν αποτελεσματικά τα T-34 σε απόσταση. Τα γερμανικά πληρώματα που επέζησαν από το Μτσένσκ ήξεραν ότι αντιμετώπιζαν ένα ανώτερο τάγκ. Δεν ήξεραν ακόμα ότι αντιμετώπιζαν ένα τάγκ σχεδιασμένο από την αρχή του για να πολεμά σε συνθήκες που σύντομα θα άφηναν τις δικές τους μηχανές αβοήθητες. Αυτό που εντυπωσίασε τους Γερμανούς στο Μτσένσκ ήταν ο θώρακας του T-34, το πυροβόλο του και η κινητικότητά του. Αυτά τα πλεονεκτήματα θα ήταν επαρκή για να το καθιστούσαν έναν τρομερό αντίπαλο υπό οποιεσδήποτε συνθήκες. Αλλά η πραγματική έκπληξη, η αποκάλυψη που θα ανάγκαζε μια πλήρη γερμανική επανεκτίμηση των θωρακισμένων δυνάμεών τους, απήχε ακόμα εβδομάδες. Όταν ο χειμώνας έφτασε με πλήρη ισχύ, εκείνοι οι Γερμανοί τανκέρ θα ανακάλυπταν ότι τα πλεονεκτήματα του T-34 πήγαιναν πολύ πέρα από αυτό που μπορούσε να φανεί στις φθινοπορεινές μάχες. Θα μάθαιναν ότι οι σοβιετικοί μηχανικοί δεν είχαν φτιάξει απλώς ένα καλύτερο τάγκ για καλοκαιρινό πόλεμο. Είχαν φτιάξει ένα τάγκ που μπορούσε να πολεμά όταν τα γερμανικά Panzer δεν μπορούσαν να πολεμήσουν καθόλου. Η αντίδραση του Γκουντέριαν στο Μτσένσκ αποκαλύπτει τόσο τη σοβαρότητα του σοκ, όσο και την προσπάθεια της Γερμανίας να ανταποκριθεί. Πρότεινε με αξιοσημείωτη πρακτικότητα η Γερμανία να αντιγράψει απλώς το T-34. Γιατί να ξοδέψουν χρόνο σχεδιάζοντας ένα νέο τάγκ όταν οι Σοβιετικοί είχαν ήδη παράγει ένα εξαιρετικό? Απλώς να το αναπαράγουν, να το κατασκευάσουν σε γερμανικά εργοστάσια και να το αναπτύξουν εναντίον των αδελφών του. Αυτή η πρόταση αποκαλύπτει πόσο βαθιά η συνάντηση με το TA-34 είχε κλονίσει την αυτοπεποίθηση της Γερμανίας στο δικό της δόγμα θωρακισμένου πολέμου. Αυτό μας φέρνει στο ερώτημα γιατί η Γερμανία δεν μπορούσε ή δεν ήθελε να ακολουθήσει την ευθεία συμβουλή του Γκουντέριαν. Στα μέσα Νοεμβρίου 1941, μια ειδική επιτροπή Πάντζερ έφτασε στο ανατολικό μέτωπο με μια ασυνήθιστη αποστολή. Η επιτροπή, που έφτασε στις 18 Νοεμβρίου και διεξήγαγε την έρευνά της μέχρι τις 21 Νοεμβρίου, συγκέντρωσε σχεδιαστές τάγκς, βιομηχάνους και αξιωματικούς από το Γραφείο Εφοδιασμού του Στρατού, με αποστολή να μελετήσουν από κοντά αιχμαλωτισμένα T-34. Οι γερμανικές δυνάμεις είχαν μέχρι εκείνο το σημείο αιχμαλωτήσει αρκετά άθικτα ή επισκευάσιμα δείγματα, παρέχοντας ευκαιρίες για λεπτομερή τεχνική αξιολόγηση. Ο στόχος της Επιτροπής ήταν απλός: να κατανοήσει τι έκανε αυτό το σοβιετικό τάγκ ανώτερο και να καθορίσει πώς έπρεπε να ανταποκριθεί η Γερμανία. Η τεχνική αξιολόγηση αποκάλυψε μηχανική που εντυπωσίασε ακόμα και τους Γερμανούς μηχανικούς, οι οποίοι δεν ήταν καθόλου διατεθειμένοι να επενέσουν εχθρική εργασία. Ο σχεδιασμός κεκλειμένου θώρακα του T-34 ήταν επαναστατικός. Κλείνοντας τις πλάκες θώρακα, αντί να τις τοποθετούν κάθετα, οι Σοβιετικοί σχεδιαστές πέτυχαν δύο πλεονεκτήματα ταυτόχρονα. Πρώτον, μια κεκλειμένη πλάκα παρουσιάζει μεγαλύτερο αποτελεσματικό πάχος σε μια εισερχόμενη οβίδα από μια κάθετη πλάκα ίδιου πραγματικού πάχους.
Μία πλάκα 40, 5 χιλιοστών και κλειμένη στις 60 μοίρες από την κάθετο παρουσιάζει περίπου 90 χιλιοστά αποτελεσματικού θώρακα σε μία οβίδα που χτυπά κάθετα στο έδαφος. Δεύτερον, ο κεκλειμένος θώρακας αυξάνει την πιθανότητα οι οβίδες να αναπηδήσουν αντί να διαπεράσουν, γλιστρώντας την κεκλειμένη επιφάνεια αντί να χτυπήσουν τετράγωνα. Η Επιτροπή εξέτασε το πυροβόλο του T-34, ένα όπλο 76,2 χιλιοστών με ανώτερη διείσδυση από οτιδήποτε ήταν τοποθετημένο σε γερμανικά τάγκς. Μελέτησαν την ανάρτηση Christie και τις φαρδιές ερπίστριες που έδιναν στο τάγκ την εντυπωσιακή του κινητικότητα, σημείωσαν τη σχετικά απλή, στιβαρή κατασκευή που θα διευκόλυνε τη μαζική παραγωγή και τη συντήρηση στο πεδίο και ανακάλυψαν τον κινητήρα Diesel VT2. Αυτός ο κινητήρας αντιπροσώπευε ένα σημαντικό μηχανικό επίτευγμα, μια διάταξη VD12 με χωρητικότητα 38,88 λίτρα. Παρήγαγε 500 ύπους στις 1.800 στροφές ανά λεπτό. Ο σχεδιασμός διέθετε διπλούς εκεντροφόρους επικεφαλής ανά σειρά κυλίνδρων, 4 βαλβίδες ανά κύλινδρο και άμεσο ψεκασμό καυσίμου. Αυτή ήταν εξελιγμένη μηχανική με κάθε πρότυπο, συγκρίσιμη σε πολυπλοκότητα με τα γερμανικά σχέδια. Αλλά ήταν diesel και αυτό παρουσίαζε στη Γερμανία μια σειρά προβλημάτων. Τα γερμανικά tanks, ειδικά τα Panzer 3 και 4, που αποτελούσαν τη ραχοκοκαλιά των μεραρχιών Panzer, χρησιμοποιούσαν βενζινοκινητήρες Maybach. Τα μεταγενέστερα μοντέλα διέθεταν τον Maybach HL 1200 TRM, έναν βενζινοκινητήρα VIC 12.300 ύπων. Αυτοί οι κινητήρες είχαν αποδειχθεί αξιόπιστοι σε ευρωπαϊκές συνθήκες και η γερμανική βιομηχανία είχε εκτενή εμπειρία στην κατασκευή τους. Η μετάβαση σε ντίζελ θα σήμαινε επαναπροσαρμογή εργοστασίων, εκπαίδευση εργαζομένων σε διαφορετικές διαδικασίες κατασκευής και προμήθεια διαφορετικών υλικών. Ο Γκουντέριαν και άλλοι διοικητές Πάντζερ, φρέσκοι από το σοκ της συνάντησης με τα IT-34 στη μάχη, πίεζαν για την απλή αντιγραφή του σοβιετικού σχεδίου στο σύνολό του. Από την οπτική γωνία ενός τανκέρ, αυτό είχε απόλυτη λογική. Οι σοβιετικοί μηχανικοί είχαν λύσει το πρόβλημα της κατασκευής ενός ανώτερου τάγκ. Γιατί να μην επωφεληθούν από τη λύση τους? Ο ταχύτερος τρόπος ανάπτυξης ενός ανταγωνιστικού τάγκ θα ήταν η κατασκευή κλώνων T-34 σε γερμανικά εργοστάσια. Το τμήμα όπλων, ωστόσο, εντόπισε αυτό που θεωρούσε ανυπέρβλητα εμπόδια. Πρώτον, οι κινητήρες diesel απαιτούσαν εξειδικευμένα κράματα χάλιβα, που η Γερμανία δεν μπορούσε όλο και περισσότερο να προμηθευτεί σε απαραίτητες ποσότητες. Ο ναυτικός αποκλεισμός και η απώλεια εισαγωγών σήμαιναν ότι η πρόσβαση της Γερμανίας σε ορισμένα στοιχεία κράματος είχε περιοριστεί. Οι αναφορές έδειχναν ότι η ποιότητα του γερμανικού σκληρημένου χάλιβα μειωνόταν στην πραγματικότητα, καθώς ο πόλεμος προχωρούσε λόγω έλλειψης φυσικών πόρων και ήταν ήδη κατώτερη από τον ρωσικό σκληρημένο χάλιβα για εφαρμογές υψηλής καταπώνησης, όπως τα εξαρτήματα κινητήρων diesel. Δεύτερον, η Γερμανία στερούνταν της βιομηχανικής υποδομής για μαζική παραγωγή κινητήρων diesel στην κλίμακα που απαιτούνταν για τον πόλεμο tanks. Η γερμανική τεχνολογία diesel υπήρχε, σίγουρα. Τα γερμανικά υποβρύχια χρησιμοποιούσαν κινητήρες diesel, όπως και κάποια πλοία και βιομηχανικές εφαρμογές. Αλλά η εγκατάσταση νέων γραμμών παραγωγής για κινητήρες diesel tanks, ενώ ο πόλεμος απαιτούσε συνεχείς αυξήσεις στην παραγωγή tanks, θα σήμαινε ένα κενό παραγωγής μηνών. Μπορούσε η Γερμανία να αντέξει οικονομικά, να σταματήσει ή να μειώσει δραματικά την παραγωγή tanks για μισό χρόνο, ενώ τα εργοστάσια επαναπροσαρμόζονταν. Η στρατηγική κατάσταση έλεγε όχι. Τρίτον, το τμήμα όπλων υποστήριξε ότι οι κινητήρες diesel ήταν εγγενώς βαρύτεροι και πιο πολύπλοκοι από τους βενζινοκινητήρες ισοδύναμης ισχύως. Ένα diesel πρέπει να κατασκευάζεται πιο στιβαρά για να αντέχει τις υψηλότερες αναλογίες συμπίεσης που απαιτούνται για την ανάφλεξη συμπίεσης. Αυτό σήμαινε περισσότερο μέταλλο, περισσότερη μηχανική κατεργασία και περισσότερο βάρος στο τελικό όχημα. Οι Γερμανοί μηχανικοί επεσήμαναν ότι συγκρίσιμοι κινητήρες diesel απαιτούσαν μεγαλύτερα συστήματα ψήξης, πρόσθετο όγκο και παρουσίαζαν προκλήσεις συσκευασίας. Η Επιτροπή Panzer κατέληξε σε έναν συμβιβασμό. Αντί να αντιγράψει απευθείας το DT-34, η Γερμανία θα ανέπτυσε ένα νέο μεσαίο tank, ενσωματώνοντας 3 βασικά χαρακτηριστικά του T-34. Πρώτον, ένα μακρύ προεξέχον πυροβόλο με ανώτερη διείσδυση. Δεύτερον, μεγάλες ερπίστριες για καλύτερη κινητικότητα εκτός δρόμου. Τρίτον, και πιο επαναστατικό για τη γερμανική φιλοσοφία σχεδιασμού και κλειμένο θώρακα γκλίσης. Το τάγκ
Θα διατηρούσε βενζινοκινητήρα και γερμανικές μεθόδους κατασκευής, αλλά θα υιοθετούσε τις καινοτομίες που καθιστούσαν το T-34 αποτελεσματικό. Αυτή η απόφαση θα οδηγούσε τελικά στο Tank Panther, το οποίο πολλοί ιστορικοί θεωρούν το καλύτερο γερμανικό τάγκ του πολέμου. Αλλά το Panther δεν θα έμπαινε σε υπηρεσία μέχρι το καλοκαίρι του 1943 στη μάχη του Κούρσκ. Αυτό σήμαινε 2 χρόνια από τον Μτσένσκ μέχρι την ανάπτυξη μιας απάντησης. 2 χρόνια κατά τα οποία τα γερμανικά τάγκς αντιμετώπιζαν τα T-34 με ανεπαρκή εξοπλισμό. Πιο άμεσα σχετικό με την ιστορία μας, η διατήρηση των βενζινοκινητήρων σήμαινε ότι τα γερμανικά τάγκς θα συνέχιζαν να αντιμετωπίζουν προβλήματα εκκίνησης στο κρύο, που η Επιτροπή Πάντζερ, διεξάγοντας την αξιολόγησή της τον Νοέμβριο, δεν είχε ακόμα βιώσει πλήρως. Οι θερμοκρασίες του Νοεμβρίου, αν και ψυχρές, δεν είχαν φτάσει ακόμα στα άκρα του Δεκεμβρίου και του Ιανουαρίου. Η Επιτροπή μπορούσε να εξετάσει αιχμαλωτισμένα T-34, να μετρήσει το πάχος του θώρακά τους, να δοκιμάσει τα πυροβόλα τους και να αναλύσει τα μηχανικά τους συστήματα. Αυτό που δεν μπορούσαν να εκτιμήσουν πλήρως στα τέλη Νοεμβρίου ήταν πώς αυτά τα συστήματα λειτουργούσαν στους -30 βαθμούς Κελσίου. Σημείωσαν τον κινητήρα ντίζελ, ανέλυσαν τις προδιαγραφές του και συνυπολόγισαν τα μειονεκτήματά του στην πρότασή τους κατά της αντιγραφής του T-34. Δεν καταλάβαιναν ακόμα ότι το καύσιμο ντίζελ με σωστά πρόσθετα μπορούσε να λειτουργήσει σε ακραίο κρύο, ενώ οι βενζινοκινητήρες χωρίς σωστή προετοιμασία θα πάγωναν απλώς στερεά. Μέχρι τη στιγμή που οι γερμανικές δυνάμεις κατάλαβαν πλήρως την έκταση των πλεονεκτημάτων του T-34 σε ψυχρό καιρό, ο χειμώνας είχε ήδη καταστήσει τις μεραρχίες Πάντζερ τους σε μεγάλο βαθμό ακινητοποιημένες. Αυτό μας φέρνει στα μηχανικά μυστικά που κατέστησαν δυνατή τη σοβιετική ικανότητα εκκίνησης στο κρύο, τις τεχνικές λύσεις που φάνηκαν σχεδόν μαγικές στους Γερμανούς μηχανικούς, αλλά ήταν στην πραγματικότητα αποτέλεσμα συστηματικής μηχανικής πρόβλεψης. Το σύστημα εκκίνησης πεπιεσμένου αέρα που ήταν εγκατεστημένο στα σοβιετικά tanks αντιπροσώπευε κομψά απλή μηχανική που εφαρμόστηκε για την επίλυση ενός συγκεκριμένου προβλήματος. Η κατανόηση, γιατί αυτό είχε σημασία, απαιτεί την κατανόηση του πώς ξεκινούν συνήθως οι κινητήρες τάγκς και τι συμβαίνει σε αυτή τη διαδικασία σε ακραίο κρύο. Ένας τυπικός κινητήρας τάγκ το 1940 χρησιμοποιούσε έναν ηλεκτρικό εκκινητήρα, ουσιαστικά έναν ισχυρό ηλεκτροκινητήρα, που εμπλέκει τον σφόνδυλο του κινητήρα και περιστρέφει φυσικά τον κινητήρα μέχρι να ξεκινήσει η καύση. Το T-34 διέθετε τον ηλεκτρικό εκκινητήρα ST-700 ως κύρια μέθοδο εκκίνησης, μία στιβαρή μονάδα που παρήγαγε 15 ύπους. Υπό κανονικές συνθήκες αυτό λειτουργούσε τέλεια. Ένα μέλος του πληρώματος του τάγκ ενεργοποιούσε τον εκκινητήρα, ο ηλεκτροκινητήρας γύριζε τον κινητήρα και μέσα σε δευτερόλεπτα το ντίζελ άρπαζε και βρυχόταν στη ζωή. Αλλά σε ακραίο κρύο, κάθε στοιχείο αυτού του συστήματος αντιμετώπιζε προκλήσεις. Πρώτον, η μπαταρία που παρήχε ρεύμα στον εκκινητήρα έχανε χωρητικότητα. Οι ηλεκτροχημικές αντιδράσεις σε μια μπαταρία μολύβδου οξέως επιβραδύνονται δραματικά καθώς η θερμοκρασία πέφτει. Στους -30 βαθμούς Κελσίου, μια μπαταρία μπορεί να διατηρεί μόνο το 50% της κανονικής της χωρητικότητας. Λιγότερο ρεύμα σήμαινε ότι ο εκκινητήρας παρήγαγε λιγότερη ροπή. Δεύτερον, το λάδι που λείπανε τα εσωτερικά εξαρτήματα του κινητήρα πήχαινε υπερβολικά. Το κρύο λάδι δημιουργεί ιξώδη αντίσταση σε κάθε κινούμενο μέρος, καθιστώντας ουσιαστικά τον κινητήρα πολύ πιο δύσκολο να περιστραφεί. Ο συνδυασμός σήμαινε ότι ο εκκινητήρας είχε λιγότερη ισχύ, ενώ ο κινητήρας απαιτούσε περισσότερη ισχύ για να περιστραφεί. Συχνά, αυτή η εξίσωση απλώς δεν ισορροπούσε και ο κινητήρας αρνούνταν να εκκινήσει. Οι σοβιετικοί μηχανικοί αντιμετώπισαν αυτό με πεπιεσμένο αέρα ως εφεδρική μέθοδο εκκίνησης. Το T-34 έφερε 2 κυλίνδρους πεπιεσμένου αέρα 10 λίτρων εγκατεστημένους στο χώρο μάχης ή στην περιοχή του οδηγού. Αυτοί οι κύλινδροι κρατούσαν αέρα υποπίεση 150 ατμοσφαιρών σε τροποποιημένα στο πεδίο συστήματα. Για να εκκινήσει ο κινητήρας χρησιμοποιώντας πεπιεσμένο αέρα, το πλήρωμα ενεργοποιούσε μια βαλβίδα που απελευθέρωνε αέρα υψηλής πίεσης απευθείας στους κυλίνδρους του κινητήρα. Αυτός ο αέρας έσπροχνε φυσικά τα έμβολα προς τα κάτω, αναγκάζοντας τον στροφαλοφόρο άξονα να περιστραφεί. Σε έναν κινητήρα ντίζελ, ο οποίος λειτουργεί με ανάφλεξη συμπίεσης αντί για ανάφλεξη με σπινθήρα, η περιστροφή του κινητήρα, ενώ ψεκάζεται καύσιμο, μπορεί να είναι επαρκής για την εκκίνησή του, ακόμα και χωρίς ξεχωριστό εκκινητήρα. Η ιδιοφυΐα αυτού του συστήματος βρισκόταν στην ανεξαρτησία του από τη θερμοκρασία.
Ο πεπιεσμένος αέρας, σε έναν σφραγισμένο κύλινδρο, διατηρεί την πίεσή του ανεξάρτητα από τη θερμοκρασία περιβάλλοντος. Οι νόμοι των αερίων σημαίνουν ότι η ψήξη του κυλίνδρου στην πραγματικότητα αυξάνει ελαφρώς την πίεση, καθώς ο αέρας συστέλλεται, αν και αυτό το φαινόμενο είναι μικρό. Αυτό που έχει σημασία είναι ότι η μηχανική δύναμη που είναι διαθέσιμη από την απελευθέρωση αυτού του πεπιεσμένου αέρα παραμένει σταθερή, είτε η θερμοκρασία είναι 20 βαθμοί Κελσίου είτε -30, σε αντίθεση με μια μπαταρία, της οποίας οι χημικές αντιδράσεις επιβραδύνονται με το κρύο, σε αντίθεση με το λάδι του οποίου το ιξώδες αυξάνεται με το κρύο, ο πεπιεσμένος αέρας παρέχει αξιόπιστη ισχύ εκκίνησης σε οποιαδήποτε θερμοκρασία. Το σύστημα μπορούσε να ενεργοποιηθεί από το εσωτερικό του τάγκ, πράγμα που σήμαινε ότι το πλήρωμα δεν χρειαζόταν να εκτεθεί στο βάναυσο κρύο, ενώ προσπαθούσε να εκκινήσει το όχημά του. Ένα μέλος του πληρώματος απλώς άνοιγε τη βαλβίδα. Ο πεπιεσμένος αέρας έτρεχε στους κυλίνδρους. Ο κινητήρας γύριζε και αν το καύσιμο έρεε και τα συστήματα ήταν σωστά προετοιμασμένα, ο κινητήρας εκκινούσε. Αναφορές από τη μάχη της Μόσχας περιγράφουν σοβιετικά πληρώματα tanks να εκκινούν τα οχήματά τους σε δευτερόλεπτα, βάζοντας σε λειτουργία ζεστούς κινητήρες πριν τα γερμανικά πληρώματα προλάβουν καν να συγκεντρώσουν ξύλα για τις φωτιές θέρμανσής τους. Άλλα σοβιετικά tanks χρησιμοποιούσαν παρόμοια συστήματα. Το βαρύ τάγκ KV-1 διέθετε την ίδια διπλή προσέγγιση, ηλεκτρικό εκκινητήρα ως κύριο και φιάλες πεπιεσμένου αέρα ως εφεδρικό. Το βαρύ τάγκ IS-2, που αναπτύχθηκε αργότερα στον πόλεμο, χρησιμοποιούσε είτε εκκινητήρα αδράνειας με χειροκίνητη ή ηλεκτρική κίνηση, είτε συστήματα πεπιεσμένου αέρα. Αυτή η πλεονασμός διαπερνούσε τον σχεδιασμό σοβιετικού βαρέως εξοπλισμού, αντανακλώντας μια μηχανική φιλοσοφία που εκτιμούσε την αξιοπιστία και την επιχειρησιακή ετοιμότητα έναντι της ελαχιστοποίησης του βάρους ή της πολυπλοκότητας. Ο κινητήρας Diesel Vskist 2, που τροφοδοτούσε το T-30, 4 ενσωμάτωνε χαρακτηριστικά ψυχρού καιρού από τον αρχικό του σχεδιασμό. Η ομάδα μηχανικών του Κωνσταντίν Τσέλπαν στα εργοστάσια ατμομηχανών του Χάρκοβο αφιέρωσε 5 χρόνια στην ανάπτυξη αυτού του κινητήρα, από τις αρχικές ιδέες μέχρι τις μονάδες παραγωγής. Αυτό δεν ήταν αντίγραφο ξένου σχεδίου, αλλά μια πρωτότυπη σοβιετική δημιουργία και οι σχεδιαστές του γνώριζαν ότι θα λειτουργούσε σε σιβηρικούς χειμώνες όσο και σε καλοκαιρινή ζέστη. Ο κινητήρας διέθετε μια συσκευή θέρμανσης κινητήρα, εγκατεστημένη στη μονάδα μετάδοσης ειδικά για εξαιρετικά ψυχρές συνθήκες. Αυτό το σύστημα μπορούσε να προθερμάνει κρίσιμα εξαρτήματα πριν την εκκίνηση. Ένας εκκινητής κρύου κινητήρα θέρμενε τον αέρα που εισερχόταν στους κυλίνδρους κατά τη διαδικασία εκκίνησης, αυξάνοντας τις θερμοκρασίες συμπίεσης σε επίπεδα πιο ευνοϊκά για ανάφλεξη. Το σύστημα ψήξης περιείχε 90 έως 95 λίτρα ψυκτικού υγρού και σχεδιάστηκε για γρήγορη θέρμανση από ψυχρές συνθήκες, διατηρώντας σταθερές θερμοκρασίες λειτουργίας μεταξύ 69 και 85 βαθμών Κελσίου για το νερό και 49 έως 64 βαθμούς για το λάδι στην είσοδο. Αυτά δεν ήταν δευτερεύουσες σκέψεις ή τροποποιήσεις στο πεδίο. Ενσωματώθηκαν στον σχεδιασμό του οχήματος από την αρχή, επειδή οι σοβιετικοί σχεδιαστές γνώριζαν με βεβαιότητα ότι τα τάγκς τους θα αντιμετώπιζαν ρωσικούς χειμώνες. Ο V2 εμφανίστηκε για πρώτη φορά σε μεταγενέστερα μοντέλα BT-7M στα τέλη της δεκαετίας του 1930, βελτιωμένος μέσω δοκιμών που περιλάμβαναν χειμερινές δοκιμές. Μέχρι τη στιγμή που το T-34 μπήκε σε παραγωγή, οι δυνατότητες του κινητήρα του σε ψυχρό καιρό είχαν αποδειχθεί μέσα από πολλαπλούς σιβηρικούς χειμώνες. Η διαχείριση καυσίμου παρουσίαζε μια άλλη κρίσιμη πρόκληση. Το καύσιμο diesel, σε αντίθεση με τη βενζίνη, περιέχει παραφινικά κεριά που κρυσταλλοποιούνται σε χαμηλές θερμοκρασίες. Καθώς το καύσιμο ψύχεται, αυτά τα κεριά σχηματίζουν κρυστάλλους που μπορούν να μεγαλώσουν αρκετά ώστε να βουλώσουν τα φίλτρα καυσίμου και να εμποδίσουν τη ροή μέσω των γραμμών καυσίμου. Αυτό το φαινόμενο, που ονομάζεται πήξη, συμβαίνει σε θερμοκρασίες πολύ πάνω από το 0 για το τυπικό ντίζελ. Ένα καύσιμο που ρέει ελεύθερα στους 20 βαθμούς Κελσίου μπορεί να μετατραπεί σε πηκτή που δεν θα ρέει μέσω μιας αντλίας καυσίμου στους -10 βαθμούς. Στους -30 βαθμούς, το μη τροποποιημένο καύσιμο ντίζελ γίνεται ουσιαστικά στερεό. Οι σοβιετικοί τανκέρ αντιμετώπισαν αυτό με μια μέθοδο που καθοριζόταν στα εγχειρίδια οδηγιών του T-34, προσθήκη κυροζίνης τρακτέρ στο καύσιμο ντίζελ. Η κυροζίνη, ένα ελαφρύτερο απόσταγμα πετρελαίου, έχει πολύ χαμηλότερο σημείο πήξης από το ντίζελ.
Η ανάμειξη των δύο δημιουργεί ένα μείγμα καυσίμου που παραμένει υγρό σε θερμοκρασίες όπου το σκέτο ντίζελ θα πάγωνε. Η τυπική αναλογία ανάμειξης ήταν 20 έως 25% κυροζήνη ανάλογα με τη θερμοκρασία, αλλά σε ακραίο κρύο κάτω από τους -35 βαθμούς Κελσίου, τα εγχειρίδια καθόριζαν έως και 70% κυροζήνη. Αυτή η πρακτική βασίστηκε σε δεκαετίες ρωσικής εμπειρίας, λειτουργίας εξοπλισμού ντίζελ σε περιοχές της Άπο Ανατολής, όπου το ακραίο κρύο ήταν ρουτίνα. Πρόσθετες τροποποιήσεις στο σύστημα καυσίμου περιλάμβαναν ειδικά φίλτρα σχεδιασμένα για να συλλαμβάνουν σωματίδια πάγου πριν μπλοκάρουν τη ροή καυσίμου και έναν μηχανισμό πεπιεσμένου αέρα που ανακοινούσε περιοδικά το καύσιμο στα ρεζερβουάρ για να αποτρέψει τη διαστρωμάτωση και τον πάγο. Η πολυεπίπεδη προσέγγιση σήμαινε ότι ακόμα και αν ένα σύστημα αντιμετώπιζε προβλήματα, άλλα παρήχαν εφεδρεία. Αυτή η πλεονασμός αποδείχθηκε κρίσιμη σε συνθήκες μάχης, όπου η τέλεια συντήρηση δεν ήταν πάντα δυνατή. Οι σοβιετικές δυνάμεις χρησιμοποίησαν επίσης εξειδικευμένα λιπαντικά ψυχρού καιρού που αναπτύχθηκαν ειδικά για χειμερινές επιχειρήσεις. Αυτά τα λάδια διατηρούσαν χαμηλότερο εξώδες σε χαμηλές θερμοκρασίες σε σύγκριση με τα τυπικά λιπαντικά. Ενώ μπορεί να μην απέδιδαν τόσο καλά σε ακραία ζέστη, σε ρωσικές χειμερινές συνθήκες διατηρούσαν τους κινητήρες, τα κυβότια ταχυτήτων και τα συστήματα κίνησης λειτουργικά όταν τα γερμανικά λιπαντικά είχαν ήδη μετατραπεί σε λάσπη. Εν τω μεταξύ, τα γερμανικά τάγκς υπέφεραν από την έλλειψη κάθε ενός από αυτά τα χαρακτηριστικά. Οι κινητήρες Maybach στα τάγκς Panzer III και IV χρησιμοποιούσαν συμβατικούς ηλεκτρικούς εκκινητήρες χωρίς εφεδρική μέθοδο εκκίνησης. Όταν οι μπαταρίες αποδυνάμωναν στο κρύο και το λάδι πήχαινε, τα γερμανικά τάγκς απλώς δεν εκκινούσαν. Τα γερμανικά τυπικά λιπαντικά, όπως έχουμε σημειώσει, ήταν επαρκή για τους εύκρατους ευρωπαϊκούς χειμώνες, αλλά καταστροφικά ανεπαρκή για τις ρωσικές συνθήκες. Η Γερμανία δεν είχε αντιψυκτικό διανεμημένο σε μονάδες, πράγμα που σήμαινε ότι τα συστήματα ψήξης μπορούσαν να παγώσουν και να σπάσουν. Οι γραμμές καυσίμου πάγωναν και ίσως το πιο απογοητευτικό για τους Γερμανούς μηχανικούς, που καταλάβαιναν ότι αντιμετώπιζαν ένα επιλύσιμο μηχανικό πρόβλημα, οι λύσεις δεν ήταν διαθέσιμες. Αυτό δημιουργεί ένα ενδιαφέρον παράδοξο. Η συμβατική σοφία το 1940 υποστήριζε ότι οι βενζινοκινητήρες ήταν ανώτεροι από τους ντίζελ για εκκίνηση σε ψυχρό καιρό. Αυτή η σοφία είχε αξία. Οι βενζινοκινητήρες χρησιμοποιούν μπουζί για να αναφλέξουν ένα μείγμα καυσίμου αέρα, μια διαδικασία που λειτουργεί αξιόπιστα ακόμα και σε χαμηλές θερμοκρασίες, εφόσον το καύσιμο εξατμίζεται και ο σπινθήρας είναι ισχυρός. Οι κινητήρες ντίζελ βασίζονται στην ανάφλεξη συμπίεσης, συμπιέζοντας τον αέρα μέχρι να ζεσταθεί αρκετά για να αναφλέξει το ψεκαζόμενο καύσιμο. Σε πολύ χαμηλές θερμοκρασίες, οι απώλειες θερμότητας μέσω των ψυχρών εξαρτημάτων του κινητήρα μπορούν να εμποδίσουν τη συμπίεση να φτάσει στη θερμοκρασία ανάφλεξης, καθιστώντας την εκκίνηση του ντίζελ πιο δύσκολη. Ο Γερμανός σχεδιαστής Knipkamp είχε αναφέρει συγκεκριμένα αυτή την εκτίμηση όταν υποστήριζε βενζινοκινητήρες σε γερμανικά tanks. Ο συλλογισμός του ήταν σωστός με βάση την παραδοχή ισοδύναμης μηχανικής υποστήριξης και για τους δύο τύπους κινητήρων, αλλά αυτή η παραδοχή αποδείχθηκε ψευδής. Οι σοβιετικοί μηχανικοί δεν πάλεψαν ενάντια στο μειονέκτημα εκκίνησης στο κρύο του ντίζελ. Το αντιμετώπισαν με εκκινητήρες πεπιεσμένου αέρα, συστήματα θέρμανσης κινητήρα και πρόσθετα καυσίμου. Το αποτέλεσμα ήταν ένας κινητήρας ντίζελ που εκκινούσε αξιόπιστα σε συνθήκες όπου οι αβοήθητοι βενζινοκινητήρες απέτυχαν. Αυτό αποκαλύπτει ένα κρίσιμο μάθημα στη μηχανική φιλοσοφία. Το ερώτημα δεν είναι αν το ντίζελ ή η βενζίνη είναι εγγενώς ανώτερο σε ψυχρό καιρό. Το ερώτημα είναι ποιο σύστημα, όπως πλήρως μηχανοποιημένο και υποστηριζόμενο, αποδίδει καλύτερα υπό πραγματικές συνθήκες λειτουργίας. Οι Σοβιετικοί σχεδιαστές ρώτησαν ποιες συνθήκες θα αντιμετώπιζαν τα τάγκς τους και σχεδίασαν κάθε σύστημα για να χειριστεί αυτές τις συνθήκες. Οι Γερμανοί σχεδιαστές ρώτησαν τι θα λειτουργούσε καλύτερα στον πόλεμο που περίμεναν να πολεμήσουν και βελτιστοποίησαν για αυτό το σενάριο. Όταν η πραγματικότητα αποκλίνε από τις γερμανικές προσδοκίες, τα τάγκς τους πλήρωσαν το τίμημα. Οι κύλινδροι πεπιεσμένου αέρα που επέτρεπαν στα T-34 να εκκινούν ακαριέα στους -30 βαθμούς Κελσίου δεν αντιπροσώπευαν απλώς έξυπνη μηχανική. Αντιπροσώπευαν μία θεμελιωδώς διαφορετική προσέγγιση στις απαιτήσεις σχεδιασμού, μία που παραδεχόταν τις χειρότερες δυνατές συνθήκες και μηχανοποιούσε λύσεις αντί να ελπίζει ότι οι χειρότερες δυνατές συνθήκες δεν θα συνέβαιναν. Αυτή η διαφορά στη φιλοσοφία σχεδιασμού, που εκδηλώθηκε σε χιλιάδες τεχνικές αποφάσεις, μεγάλες και μικρές,
δημιούργησε το χάσμα ικανοτήτων που οι Γερμανοί μηχανικοί παρατήρησαν με τέτοια έκπληξη τον Δεκέμβριο του 1941. Αλλά πίσω από τη μηχανική υπήρχαν ανθρώπινες ιστορίες, καμία πιο συγκινητική από αυτήν του άνδρα που δημιούργησε το T-34. Ο Μιχαήλ Ιλίτς Κοσκίν γεννήθηκε στις 3 Δεκεμβρίου 1898 στο χωριό Μπρίντσαγκι κοντά στο Γιαροσλάβλ, σε μια αγροτική οικογένεια με μέτρια μέσα. Ο πατέρας του πέθανε σε ατύχημα υλοτομίας όταν ο Μιχαήλ ήταν 7 ετών, μια απώλεια που σημάδεψε την πορεία του παιδιού προς την πρώιμη ανεξαρτησία. Αφού ολοκλήρωσε μόνο την τρίτη τάξη, ο νεαρός Κοσκίν έφυγε για τη Μόσχα για να βγάλει τα προς το ζήν στον κόσμο. Βρήκε δουλειά ως μαθητευόμενος σε ένα εργοστάσιο ζαχαρωτών, μια δουλειά που κράτησε μέχρι την έναρξη του Πεστία Παγκοσμίου Πολέμου το 1914. Από αυτές τις ταπεινές αρχές, απομαθητευόμενος σε εργοστάσιο ζαχαρωτών σε θρυλικό σχεδιαστή τάγκ, εκτείνεται ένα από τα αξιοσημείωτα προσωπικά ταξίδια της σοβιετικής μηχανικής. Η πορεία από κατασκευαστή ζαχαρωτών σε δημιουργό του πιο επιδραστικού τάγκ του πολέμου πέρασε από το Βιομηχανικό Ινστιτούτο του Λένινγκραντ, τώρα Πολυτεχνικό Πανεπιστήμιο της Αγίας Πετρούπολης, όπου ο Κοσκίν αποφοίτησε το 1934. Η Σοβιετική Ένωση της δεκαετίας του 1930 προσέφερε ασυνήθιστες ευκαιρίες σε ικανά άτομα πρόθυμα να εργαστούν εντός του συστήματος. Ο Κοσκίν αποδείχθηκε τόσο ικανός όσο και πρόθυμος. Από το 1934 έως το 1937 εργάστηκε ως σχεδιαστής και αναπληρωτής αρχιμηχανικός στο εργοστάσιο του Λένινγκραντ αριθμός 185, αποκτώντας εμπειρία στο σχεδιασμό και την παραγωγή τάγκς. Το 1937, ο κόκκινος στρατός ανέθεσε στον Κοσκίν να ηγηθεί του σχεδιαστικού γραφείου KB909 στο εργοστάσιο ατμομηχανών Κομιντέρν του Χάρκοβο, γνωστό ως KHPZ. Αποστολή του ήταν να σχεδιάσει έναν αντικαταστάτη για τη σειρά τάγκς BT, γρήγορα ιππικά τάγκς που είχαν υπηρετήσει καλά, αλλά γίνονταν απαρχαιωμένα. Τον Οκτώβριο του 1937 έλαβε την επίσημη αποστολή να αναπτύξει ένα νέο τάγκ με την ονομασία BT-20, με κωδικό A-20. Μέσα σε μήνες, η ομάδα του Κοσκίν είχε αναπτύξει σκίτσα για αυτό το όχημα, το οποίο διέθετε συμβατική διάταξη παρόμοια με τα υπάρχοντα τάγκς BT. Αλλά ο Κοσκίν έβλεπε περιορισμούς στην έννοια τροχού ερπίστρας που χρησιμοποιούσε η σειρά BT. Αυτά τα τάγκς μπορούσαν να κινούνται με τροχούς για οδική μετακίνηση ή να κατεβάζουν ερπίστριες για κίνηση εκτός δρόμου, μια ευελιξία που φαινόταν πολύτιμη αλλά πρόσθετε πολυπλοκότητα και βάρος. Τον Απρίλιο του 1938, ο Κοσκίν ζήτησε άδεια να αναπτύξει μια καθαρά ερπιστριοφόρο έκδοση, παράλληλα με τον ανατεθειμένο σχεδιασμό AC-20. Αυτό έδειχνε πρωτοβουλία που έφτανε στα όρια της τόλμης. Είχε ανατεθεί να δημιουργήσει το ASEA-20, τώρα πρότεινε να αναπτύξει επίσης ένα διαφορετικό όχημα, το AS-32, που απόκλινε από την επίσημη αποστολή του. Μέχρι το φθινόπωρο του 1939, τα πρώτα δείγματα και των δύο οχημάτων εισήλθαν σε δοκιμές. Ο Β' Παγκόσμιος Πόλεμος είχε ξεκινήσει το Σεπτέμβριο με την εισβολή της Γερμανίας στην Πολωνία, αν και η Σοβιετική Ένωση δεν θα εισερχόταν στον πόλεμο για σχεδόν 2 ακόμη χρόνια. Σοβιετικοί στρατιωτικοί παρατηρητές παρακολουθούσαν τον Ευρωπαϊκό Πόλεμο τάγκς με μεγάλο ενδιαφέρον, βλέποντας τόσο τη δύναμη των συγκεντρωμένων θωρακισμένων, όσο και τις ευπάθειες των υπαρχόντων σχεδίων. Όταν το APRA-20 και το R-32 του Κοσκίν ανταγωνίστηκαν σε δοκιμές και τα δύο αναγνωρίστηκαν ως εξαιρετικά τάγκς μεταξύ των καλύτερων μοντέλων που παρήχθησαν στην ΕΣΔΑ. Στις 19 Δεκεμβρίου 1939, η απόφαση αριθμός 443 υιοθέτησε την ερπιστριοφόρο έκδοση A-32 για υπηρεσία στον κόκκινο στρατό. Το τάγκ έλαβε την ονομασία του T-34. Αυτό το όνομα θα γινόταν θρυλικό, αλλά στις αρχές του 1940 ήταν απλώς ένα ελπιδοφόρο πρωτότυπο που χρειαζόταν να αποδείξει την αξία του για μαζική παραγωγή. Ο Κοσκίν αποφάσισε να αποδείξει προσωπικά την αξιοπιστία της δημιουργίας του. Τον Ιανουάριο του 1940 η ομάδα του ολοκλήρωσε 2 πρωτότυπα T-34. Αντί να τα παραδώσει απλώς στον στρατό για αξιολόγηση, ο Κοσκίν οργάνωσε μια εξαντλητική δοκιμή αντοχής που θα κάλυπτε 2.000 χιλιόμετρα ρωσικών δρόμων ή ό,τι περνούσε για δρόμους στα τέλη του χειμώνα και στις αρχές της άνοιξης.
Η διαδρομή θα οδηγούσε τα πρωτότυπα από το Χάρκοβο στη Μόσχα για επίδειξη στον Στάλιν και την ηγεσία του Κρεμλίνου. Στη συνέχεια βόρεια, στη γραμμή Μάνερχάιμ στη Φινλανδία, όπου η Σοβιετική Ένωση πολεμούσε τον χειμερινό πόλεμο. Και τέλος πίσω στο Χάρκοβο μέσω του Μίνσκ και του Κιέβου. Αυτή η δοκιμαστική οδήγηση έγινε θρυλική στην ιστορία της σοβιετικής ανάπτυξης τάγκς. 2 πρωτότυπα T-34, ουσιαστικά χειροποίητες μηχανές, διάνυσαν 2.000 χιλιόμετρα με δική τους δύναμη σε τρομερούς δρόμους, σε τρομερό καιρό. Ο ίδιος ο Κοσκίν συνόδευε τα τάγκς, αποφασισμένος να παρατηρήσει κάθε πτυχή της απόδοσής τους και να αντιμετωπίσει τυχόν προβλήματα που θα προέκυπταν. Στις 17 Μαρτίου 1940 και τα 2 T-34 έφτασαν στη Μόσχα και παρουσιάστηκαν στον Στάλιν και την ανώτατη σοβιετική ηγεσία στο Κρεμλίνο. Η αντίδραση του Στάλιν φέρεται να ήταν ενθουσιώδης. Αποκάλεσε το T-34 το πρώτο σημάδι των θωρακισμένων δυνάμεών μας. Μία παρατήρηση που τόσο επένεσε το τάγκ, όσο και επέκρινε εμέσως προηγούμενα σχέδια. Η έγκρισή του εξασφάλισε παραγγελίες μαζικής παραγωγής για το T-34. Η πολιτική επικύρωση πρέπει να ήταν βαθιά ικανοποιητική για τον Κοσκίν, ο οποίος είχε αναλάβει σημαντικό επαγγελματικό κίνδυνο, προωθώντας το ερπιστριοφόρο σχέδιό του έναντι της επίσημα ζητηθήσας διαμόρφωσης τροχού τροχιάς. Αλλά η δοκιμή αντοχής και οι επιδείξεις ήρθαν με τρομερό προσωπικό κόστος. Κατά τη διάρκεια των δοκιμών υπηρεσίας, ο Κοσκίν κόλλησε ένα κρύο. Στο χάος του συντονισμού μιας πολύπλοκης στρατιωτικο-πολιτικής επίδειξης με πρωτότυπα οχήματα, αποφάσισε να μην αναζητήσει ιατρική περίθαλψη, πιέζοντας παρά την ασθένεια για να διασφαλίσει τη συνέχιση των δοκιμών. Η κατάστασή του επιδεινώθηκε. Αυτό που ξεκίνησε ως κρύο εξελίχθηκε σε πνευμονία. Μέχρι τον Σεπτέμβριο του 1940, παρά την ιατρική φροντίδα που ήρθε πολύ αργά, ο Μιχαήλ Κοσκίν πέθανε σε ηλικία μόλις 41 ετών. Δεν είδε ποτέ το τάγκ του να μπαίνει σε μαζική παραγωγή. Δεν είδε ποτέ την έκπληξη στα γερμανικά πρόσωπα στο Μτσένσκ. Δεν έμαθε ποτέ ότι το T-34 του θα βοηθούσε στη διάσωση της Μόσχας. Θα γινόταν το τάγκ με τη μεγαλύτερη παραγωγή στον Β' Παγκόσμιο Πόλεμο. Θα επηρέαζε κάθε επόμενο σχέδιο τάγκ. Στις 26 Σεπτεμβρίου 1940, ο Μιχαήλ Κοσκίν πέθανε, μόλις 6 μήνες πριν εισβάλει η Γερμανία, 15 μήνες πριν οι εκκινητές πεπιεσμένου αέρα που είχε καθορίσει βρυχηθούν στη ζωή στους -30 βαθμούς έξω από τη Μόσχα, ενώ τα γερμανικά τάγκς κάθονταν παγωμένα και νεκρά. Οι μεταθανάτιες βραβεύσεις ήρθαν το 1942, το κρατικό βραβείο Στάλιν και το τάγμα του Κόκκινου Αστεριού. Μέχρι τότε, το τάγκ του πολεμούσε σε όλο το ανατολικό μέτωπο. Η παραγωγή είχε αυξηθεί από 400 το 1940 σε 3.000 το 1940, ένα παρά τη γερμανική εισβολή και την αναγκαστική εκένωση εργοστασίων, φτάνοντας στις 12.500 το 1942. Τελικά, θα κατασκευάζονταν 57.300 T-34, ένα εξαιρετικό επίτευγμα παραγωγής για οποιοδήποτε σύστημα όπλων. Η ηρωνία που είναι ενσωματωμένη στην ιστορία του Κοσκίν είναι βαθιά. Κόλλησε κρύο κατά τη διάρκεια δοκιμών που διεξήχθησαν για να αποδειχθεί ότι το τάγκ του μπορούσε να επιβιώσει από τον ρωσικό χειμώνα. Το κρύο που τον σκότωσε στα 41 δεν μπορούσε να αγγίξει τη μηχανή που είχε δημιουργήσει. Εκείνοι οι κύλινδροι πεπιεσμένου αέρα, εκείνα τα πρόσθετα καυσίμου ντίζελ, εκείνα τα συστήματα θέρμανσης κινητήρα, όλη η μηχανική ψυχρού καιρού που η ομάδα του Κοσκίν ενσωμάτωσε στο T-34, λειτουργήσαν άψογα σε συνθήκες που κατέστρεψαν έναν γερμανικό στρατό. Ο σχεδιαστής πέθανε από το άγγιγμα του κρύου, αλλά το σχέδιό του το κατέκτησε. Πίσω από κάθε μηχανή κρύβονται ανθρώπινες αποφάσεις, ανθρώπινη αφοσίωση, μερικές φορές ανθρώπινη θυσία. Το T-34 που σόκαρε τους Γερμανούς μηχανικούς σε δυσπιστία δεν ήταν απλώς ανώτερη μηχανική αφηρημένα. Ήταν το προϊόν ενός άνδρα που κυριολεκτικά έδωσε τη ζωή του για να αποδείξει την αξία της δημιουργίας του, που πέθανε κάνοντας τις χειμερινές δοκιμές που διασφάλισαν ότι τα σοβιετικά τάγκς θα εκκινούσαν όταν τα εχθρικά τάγκς πάγωναν. Το όνομα του Μιχαήλ Κοσκίν δεν είναι ευρέως γνωστό εκτός των κύκλων της στρατιωτικής ιστορίας. Το πρόσωπό του δεν είναι σε αφίσες προπαγάνδας, αλλά κάθε φορά που ένας κινητήρας T-34 βρυχόταν στη ζωή σε υπομηδενικές θερμοκρασίες, αντιπροσώπευε τη δικαίωση της αφοσίωσής του και της θυσίας του. Τώρα μπορούμε να εξετάσουμε πώς αυτή η αφοσίωση, μεταμορφωμένη σε επιχειρησιακή ικανότητα, άλλαξε την πορεία του πολέμου. Τέλη Νοεμβρίου 1941 και οι γερμανικές αιχμές μπορούσαν να δουν το Κρεμλίνο.
Μετά από 5 μήνες σκληρών μαχών, η Wehrmacht είχε φτάσει στις πύλες της Σοβιετικής πρωτεύουσας. Αλλά αυτοί οι 5 μήνες είχαν κοστίσει 734.000 απώλειες. Οι γερμανικές στρατιές στέκονταν εξαντλημένες. Οι γραμμές ανεφοδιασμού τους εκτείνονταν σε τεράστιες αποστάσεις πάνω από κακούς δρόμους, που η φθινοπορεινή λάσπη και ο πρώιμος χειμώνας είχαν καταστήσει σχεδόν αδιάβατους. Ο εξοπλισμός αποτύγχανε. Τα στρατεύματα υπέφεραν με ανεπαρκή χειμερινό εξοπλισμό και όλο και περισσότερο οι πολυδιαφημισμένες μεραρχίες Πάντζερ τους κάθονταν ακινητοποιημένες από μηχανικές βλάβες που προκλήθηκαν από το βάναυσο κρύο. Εν τω μεταξύ, ο Στάλιν ενορχίστρωσε μια μαζική συγκέντρωση δυνάμεων γύρω από τη Μόσχα, αντλώντας από εφεδρείες, νεοσύστατες μονάδες και επιλεγμένες μεραρχίες που μεταφέρθηκαν από την Άπο Ανατολή και τη Σιβηρία. Η δημοφιλής αφήγηση για τις σιβηρικές μεραρχίες που έσωσαν τη Μόσχα έχει γίνει κάπως μυθοποιημένη. Η πραγματικότητα ήταν ότι μεταξύ 22 Ιουνίου και 5 Δεκεμβρίου 1941, 12 μεραρχίες τυφεκιοφόρων, 5 μεραρχίες τάγκς και μία μηχανοκίνητη μεραρχία μεταφέρθηκαν από τα μέτωπα Υπερβαϊκάλης και Άπο Ανατολής, αποτελούμενες από περίπου 123.000 στρατιώτες και αξιωματικούς, με σχεδόν 2.200 πυροβόλα και όλμους, πάνω από 2.200 τάγκς, 12.000 φορτηγά και 1.500 τράκτερ. Αλλά από όλες τις μεραρχίες που μεταφέρθηκαν δυτικά μετά τον Ιούλιο του 1940, μόνο 3 μεραρχίες τυφεκιοφόρων προέρχονταν πραγματικά από σιβηρικό προσωπικό και μόνο 2 από αυτές πήγαν στο δυτικό μέτωπο που υπερασπιζόταν τη Μόσχα. Η πραγματική πηγή σοβιετικής δύναμης δεν ήταν μυστηριώδη σιβηρική υπεράνθρωποι άτρωτοι στο κρύο. Ήταν η μαζική προσπάθεια κινητοποίησης που δημιούργησε 182 νέες μεραρχίες τυφεκιοφόρων, 43 μεραρχίες πολιτοφυλακής, 8 μεραρχίες τάγκς, 3 μηχανοκίνητες μεραρχίες, 62 ταξιαρχίες τάγκς, 50 μεραρχίες ιππικού, 55 ταξιαρχίες τυφεκιοφόρων, 21 ταξιαρχίες τυφεκιοφόρων ναυτικού και 11 ταξιαρχίες πεζοναυτών στο δεύτερο εξάμηνο του 1940, ένα μόνο. Η Σοβιετική Ένωση κινητοποιούσε ολόκληρη την κοινωνία της για έναν ολοκληρωτικό πόλεμο. Μέχρι τις αρχές Δεκεμβρίου, η κρίση του γερμανικού εξοπλισμού είχε φτάσει σε καταστροφικές διαστάσεις. Τα τάγκς που λειτουργούσαν αξιόπιστα το φθινόπωρο τώρα αρνούνταν να εκκινούν χωρίς να χτίζουν φωτιές από κάτω για να ζεστάνουν τα μπλοκ των κινητήρων. Αυτή η διαδικασία κατανάλωνε ώρες όταν μπορούσαν να βρεθούν ξύλα, κάτι που δεν ήταν εγγυημένο στην σχετικά άδενδρη περιοχή γύρω από τη Μόσχα. Οι φωτιές παρήγαγαν καπνό ορατό για χιλιόμετρα, προδίδοντας τις γερμανικές θέσεις σε σοβιετικούς παρατηρητές πυροβολικού. Πολλά πληρώματα απλώς τα παράτησαν, εγκαταλείποντας παγωμένα οχήματα εκεί που κάθονταν επειδή η προσπάθεια να τα καταστήσουν επιχειρησιακά υπερέβαινε οποιοδήποτε τακτικό όφελος. Τα γερμανικά λιπαντικά, επαρκή για εύκρατους ευρωπαϊκούς χειμώνες, είχαν μετατραπεί σε άχρηστη λάσπη ή στερεό κερί. Οι γραμμές καυσίμου πάγωναν παρά το χαμηλό σημείο πήξης της βενζίνης, επειδή οι υδρατμοί στο σύστημα καυσίμου συμπυκνώνονταν και στερεοποιούνταν. Τα συστήματα όπλων μπλοκάριζαν. Ο ραδιοεξοπλισμός απέτυχε. Ακόμα και όταν τα τάγκς μπορούσαν θεωρητικά να εκκινούν, τα συστήματα μάχης τους συχνά δεν μπορούσαν να λειτουργήσουν. Τα κρούσματα κρυοπαγημάτων αυξάνονταν ταχύτερα από τις απώλειες μάχης. Η Wehrmacht, που είχε σαρώσει την Ευρώπη με τέτοια καταστροφική αποτελεσματικότητα, βρέθηκε ηττημένη από τον καιρό για τον οποίο δεν είχε προετοιμαστεί, επειδή το δόγμα επέμενε ότι ο πόλεμος θα τελείωνε πριν τον χειμώνα. Τα σοβιετικά τάγκς, αντίθετα, παρέμεναν επιχειρησιακά. Τα πληρώματα τάγκς ανέβαιναν στα T-34 τους, ενεργοποιούσαν τα συστήματα πεπιεσμένου αέρα και άκουγαν τα ντίζελ τους να βρυχώνται στη ζωή μέσα σε δευτερόλεπτα. Οι φαρδιές ερπίστριες που τους είχαν δώσει πλεονέκτημα κινητικότητας στην φθινοπορεινή λάσπη τώρα παρήχαν πλευστότητα πάνω στο χιόνι, κατανέμοντας το βάρος του τάγκ ώστε να επιπλέει αντί να βυθίζεται. Οι στενές γερμανικές ερπίστριες έσπαγαν την επιφάνεια του χιονιού και βούλιαζαν σε μαλακότερο χιόνι από κάτω ή πάγωναν στο έδαφος κατά τη διάρκεια της νύχτας. Το πλεονέκτημα κινητικότητας που είχαν δείξει τα T-34 στο Μτσένσκ πολλαπλασιάστηκε δραματικά σε χειμερινές συνθήκες. Στις 5 Δεκεμβρίου 1941, η Σοβιετική αντεπίθεση εξερράγη από το μέτωπο Καλίνιν.
Στις 6 Δεκεμβρίου, τα βορειοδυτικό και δυτικό μέτωπο εντάχθηκαν στην επίθεση. Κατά μήκος ενός μετώπου 6.000 χιλιόμετρων γύρω από τη Μόσχα, οι σοβιετικές δυνάμεις επιτέθηκαν σε γερμανικές θέσεις που ήταν αραιά επανδρωμένες, κακώς ανεφοδιασμένες και όλο και περισσότερο αποθαρρυμένες. Οι επιτιθέμενες δυνάμεις περιλάμβαναν εκείνες τις μεταφερθήσεις μεραρχίες από την Ανατολή, πολλές φορές φορώντας χιονοκαλύματα που οι Γερμανοί στρατιώτες έμαθαν να φοβούνται. Πιο κρίσιμα, περιλάμβαναν μάζες τανκς T-34 και άλλα σοβιετικά θωρακισμένα οργανωμένα σε πιο αποτελεσματικές ομάδες μάχης από ό,τι ήταν δυνατό κατά τη διάρκεια των απεγνωσμένων αμυντικών μαχών του καλοκαιριού. Τα σοβιετικά τανκς πρωτοστάτησαν στις διεισδύσεις, εκμεταλλευόμενα τα κενά στις γερμανικές γραμμές με επιχειρησιακή κινητικότητα που οι Γερμανοί δεν μπορούσαν να αντιστοιχίσουν. Όταν τα γερμανικά αντιαρματικά πυροβόλα άνοιξαν πυρ, τα T-34 αγνόησαν τα χτυπήματα όπως ακριβώς είχαν κάνει στο Μτζένσκ. Όταν τα γερμανικά Πάντζερ προσπάθησαν να ανταποκριθούν, πολλά δεν μπορούσαν να εκκινούν. Αυτά που εκκινούσαν συχνά δεν μπορούσαν να ελιχθούν μέσα στο χιόνι που τα σοβιετικά τανκς διέσχιζαν εύκολα. Η τεχνική υπεροχή που είχαν δείξει τα T-34 υπό οποιασδήποτε συνθήκες έγινε συντριπτική υπεροχή όταν μόνο τα σοβιετικά τανκς παρέμεναν αξιόπιστα επιχειρησιακά. Στις 7 Δεκεμβρίου, οι σοβιετικές δυνάμεις έφτασαν στο Κλίν, καταλαμβάνοντας γερμανικές θέσεις σε γρήγορες προελάσεις. Στις 12 Δεκεμβρίου, οι σοβιετικές στρατιές ανακατέλαβαν το Σόλνετς-Νομγκόρσκ. Οι γερμανικές δυνάμεις υποχώρησαν σε σύγχυση, χάνοντας τη συνοχή, καθώς η διοίκηση και ο έλεγχος κατέρεαν στο χάος του χειμερινού πολέμου. Μονάδες περικυκλώνονταν και καταστρέφονταν. Άλλες εγκατέλειπαν τον βαρύ εξοπλισμό τους για να υποχωρήσουν πεζοί ή με τα λίγα οχήματα που ακόμα λειτουργούσαν. Η Wehrmacht, που είχε βαδίσει προς τη Μόσχα, περιμένοντας να παρελάσει θριαμβευτικά στην Κόκκινη Πλατεία, τώρα έτρεχε να σώσει τη ζωή της από τις πύλες της Σοβιετικής πρωτεύουσας. Μέχρι τις 7 Ιανουαρίου 1942, όταν η επίθεση σταμάτησε επίσημα, οι σοβιετικές δυνάμεις είχαν αποθήσει τις εξαντλημένες και παγωμένες γερμανικές στρατιές από 100 έως 250 χιλιόμετρα από τη Μόσχα. Η πρωτεύουσα σώθηκε. Πιο στρατηγικά σημαντικό, η Γερμανία είχε υποστεί την πρώτη της μεγάλη ήττα στον πόλεμο. Η άβρα της αίτητης Wehrmacht, που κερδίθηκε μέσω νικών στην Πολωνία, τη Γαλλία, τα Βαλκάνια και τους πρώτους μήνες της Μπαρμπαρόσα, θρηματίστηκε απέναντι στη σοβιετική αντίσταση και τον ρωσικό χειμώνα. Πόσο συνέβαλαν οι εκκινητές πεπιεσμένου αέρα σε αυτή τη νίκη, αδύνατο να ποσοτικοποιηθεί με ακρίβεια. Οι μεγάλες στρατιωτικές επιχειρήσεις προκύπτουν από αμέτρητους παράγοντες: στρατηγική, τακτικές, εφοδιαστική, ηθικό, πληροφορίες, έδαφος, καιρός και εξοπλισμός. Η σοβιετική νίκη στη Μόσχα προέκυψε από την προθυμία του Στάλιν να κινητοποιήσει εφεδρίες, την αποφασιστικότητα των σοβιετικών στρατιωτών να υπερασπιστούν την πρωτεύουσά τους, τη γερμανική υπερβολική επέκταση, τις γερμανικές εφοδιαστικές αποτυχίες, το βάναυσο κρύο και ναι, τα πλεονεκτήματα του εξοπλισμού. Το γεγονός ότι τα σοβιετικά τανκς μπορούσαν να εκκινούν και να κινούνται, ενώ τα γερμανικά τανκς δεν μπορούσαν, αντιπροσώπευε ένα αποφασιστικό πλεονέκτημα που πολλαπλασίασε κάθε άλλο σοβιετικό πλεονέκτημα και εξουδετέρωσε πολλές γερμανικές δυνάμεις. Τεχνολογικό πλεονέκτημα επί περιβαλλοντικές συνθήκες ισούται με στρατηγική συνέπεια. Οι γερμανικές δυνάμεις εχμαλώτησαν τη 34 κατά τη διάρκεια των μαχών και τα μελέτησαν εντατικά. Οι αναφορές μετά τη μάχη σημείωσαν την απόδοσή τους τον χειμώνα. Οι κινητήρες δίζελ εξετάστηκαν, τα συστήματα εκκίνησης αναλύθηκαν, οι κύλινδροι πεπιεσμένου αέρα ανακαλύφθηκαν και δοκιμάστηκαν. Οι Γερμανοί μηχανικοί και μηχανικοί κατάλαβαν ακριβώς τι αντιμετώπιζαν. Η γνώση δεν βοήθησε επειδή η Γερμανία δεν μπορούσε να αναπαράγει γρήγορα τη σοβιετική μηχανική ψυχρού καιρού. Η βιομηχανική ικανότητα, τα εξειδικευμένα υλικά, η εμπειρία σχεδιασμού, όλες οι προϋποθέσεις για να αντιστοιχίσει τη σοβιετική ικανότητα, θα χρειαζόταν χρόνια για να αναπτυχθούν. Μέχρι τότε, η στρατηγική πρωτοβουλία είχε μετατοπιστεί αμετάκλητα. Η άμεση αντίδραση της Γερμανίας στο T-34 επικεντρώθηκε σε τροποποιήσεις του υπάρχοντος εξοπλισμού και στην ανάπτυξη νέων σχεδίων. Οι ερπίστριες Winterketten, που αναπτύχθηκαν το 1942 και εισήχθησαν τον Οκτώβριο εκείνου του έτους, διέθεταν κανονικούς συνδέσμους ερπίστρας με τριγωνικές προεκτάσεις που προεξήχαν από τα άκρα. Αυτές οι προεκτάσεις αύξησαν σημαντικά την πλευστότητα σε χιόνι και λάσπη, κατανέμοντας το βάρος σε μεγαλύτερη επιφάνεια. Η αντιστάθμιση ήταν αυξημένο φορτίο μετάδοσης και χαμηλότερη ταχύτητα.
Οι ερπίστριες Ostketten που αναπτύχθηκαν το 1944 για την περίοδο λάσπης Ρασπουτίτσα ήταν φαρδύτερες από τους τυπικούς συνδέσμους, αν και όχι τόσο φαρδιές όσο οι Winterketten, κατάλληλες για πάγο και χιόνι όσο και για λάσπη. Αυτές οι τροποποιήσεις βοήθησαν, αλλά έφτασαν πολύ αργά για τον χειμώνα του 1941 έως 42. Πιο σημαντικό, αντιμετώπιζαν την κινητικότητα σε χειμερινές συνθήκες, αλλά δεν έλυναν το θεμελιώδες πρόβλημα της εκκίνησης παγωμένων κινητήρων στο κρύο. Τα γερμανικά τάγκς που διέθεταν Winterketten εξακολουθούσαν να χρειάζονται λειτουργικούς κινητήρες για να κινηθούν και αυτοί οι κινητήρες εξακολουθούσαν να χρειάζονται θέρμανση ή άλλες έκτακτες μέτρα για να εκκινούν σε ακραίο κρύο. Το Tank Panther, το οποίο τελικά εισήλθε σε υπηρεσία τον Ιούλιο του 1943 στη μάχη του Κούρσκ, προέκυψε άμεσα από τα ευρήματα της Επιτροπής Πάντζερ τον Νοέμβριο του 1941. Ενσωμάτωσε τα τρία χαρακτηριστικά του T-34, που οι Γερμανοί σχεδιαστές είχαν αναγνωρίσει ως κρίσιμα. Ένα μακρύ πυροβόλο, 75 χιλιοστών, Kalibau Babika 40, δύο L-70 με εξαιρετική διείσδυση, μεγάλες ερπίστριες για κινητικότητα εκτός δρόμου και βαριά και κλειμένο θώρακα γκλίσης. Το Panther αποδείχθηκε ένα εξαιρετικό τάγκ, ίσως το καλύτερο γερμανικό σχέδιο τάγκ του πολέμου, όταν η μηχανική αξιοπιστία ισορροπείται με την ικανότητα μάχης. Αλλά το Panther διατήρησε βενζινοκινητήρα, τον Maybach HL230, που παρήγαγε 700 ύπους. Η Γερμανία δεν μεταπήδησε ποτέ σε ντίζελ για τα τάγκς της, παρά τα σαφή πλεονεκτήματα του ντίζελ στη σοβιετική υπηρεσία. Οι λόγοι ήταν πρακτικοί παρά ιδεολογικοί. Η γερμανική παραγωγή τάγκς ήταν δεσμευμένη στην κατασκευή βενζινοκινητήρων. Η επαναπροσαρμογή ολόκληρων συστημάτων παραγωγής σε ντίζελ θα απαιτούσε μήνες όταν η στρατηγική κατάσταση απαιτούσε συνεχείς αυξήσεις στην παραγωγή. Οι κινητήρες ντίζελ απαιτούσαν εξειδικευμένα κράματα χάλιβα που περιείχαν στοιχεία όπως νικέλιο και μολυβδένιο που η Γερμανία δυσκολευόταν να προμηθευτεί καθώς ο πόλεμος προχωρούσε και ο συμμαχικός αποκλεισμός έσφυγε. Η γερμανική ποιότητα σκληρημένου χάλιβα μειωνόταν λόγω ελλείψεων πόρων, ήδη κατώτερη από τη σοβιετική μεταλλουργία για εφαρμογές υψηλής καταπώνησης που απαιτούσαν τα εξαρτήματα ντίζελ. Πιο θεμελιωδώς, η βιομηχανική ικανότητα της Γερμανίας ήταν πλήρως δεσμευμένη και δεν μπορούσε να απορροφήσει μία παύση παραγωγής για επαναπροσαρμογή. Η μετάβαση σε ντίζελ μπορεί να παρήγαγε καλύτερα τάγκς τελικά, αλλά θα σήμαινε λιγότερα τάγκς άμεσα και οι άμεσοι αριθμοί τάγκς είχαν μεγαλύτερη σημασία από τις οριακές βελτιώσεις στην ποιότητα των τάγκς όταν η Γερμανία αντιμετώπιζε συντριπτικά αριθμητικά μειονεκτήματα τόσο στο ανατολικό όσο και στο δυτικό μέτωπο. Η απόφαση να παραμείνει στη βενζίνη ήταν λογική δεδομένης της κατάστασης της Γερμανίας, ακόμα και αν σήμαινε αποδοχή μειονεκτημάτων απόδοσης σε ακραίες συνθήκες. Η σοβιετική παραγωγή T-34, εντωμεταξύ, αυξήθηκε δραματικά παρά τις καταστροφικές συνθήκες. Το 1940, 400 T-34 βγήκαν από τις γραμμές παραγωγής. Το 1941, παρά τη γερμανική εισβολή τον Ιούνιο και την αναγκαστική εκένωση μεγάλων εργοστασίων, 3.000 T-34 ολοκληρώθηκαν. Το εργοστάσιο του Χάρκοβο, που είχε παράγει 1.675 T-34 πριν την εκένωση, αποσυναρμολογήθηκε και μεταφέρθηκε ανατολικά με 43 αμαξοστοιχίες που αναχώρησαν μεταξύ 17 Σεπτεμβρίου και 19 Οκτωβρίου 1941. Μεταφερθέν στο Νίζνι Ταγίλ, ανατολικά των Ουραλίων, αυτό το εργοστάσιο μόνο τελικά παρήγαγε το 1 τρίτο όλων των T-34 που κατασκευάστηκαν κατά τη διάρκεια του πολέμου. 15.000 και 14 T-34, 76 συν έναν ίσο αριθμό της μεταγενέστερης παραλλαγής T-30, 485. Το 1942, τα σοβιετικά εργοστάσια παρέδωσαν 12.500 T-34. Η συνολική παραγωγή του Β' Παγκοσμίου Πολέμου έφτασε τις 57.300 μονάδες, καθιστώντας το T-34 το τάγκ με τη μεγαλύτερη παραγωγή του πολέμου. Το κόστος παραγωγής μειώθηκε δραματικά μέσω της εξορθολογισμού της παραγωγής από 269.500 ρούβλια το 1940 σε 190, 3.000, το 1940, 2 και 135.000 μέχρι το 1943. Το T-34 έγινε όχι μόνο ένα ανώτερο όπλο, αλλά και ένα προσιτό,
Ακριβώς αυτό που χρειαζόταν η Σοβιετική Ένωση για τη στρατηγική μαζικής κινητοποίησής της. Η επίδραση του T-34 στον παγκόσμιο σχεδιασμό tanks επεκτάθηκε πολύ πέρα από τα σοβιετικά σύνορα. Ο κεκλειμμένος θώρακας, ο οποίος είχε χρησιμοποιηθεί σε προηγούμενα σχέδια, αλλά επαναστάτησε στο T-34, έγινε καθολικός στην επακόλουθη ανάπτυξη tanks. Τα αμερικανικά tanks M26 Pershing και τα βρετανικά Centurion έδειχναν σαφή επίδραση του T-34. Με τα πολεμικά σοβιετικά σχέδια όπως το T-44, T-54 και T-55 σχημάτισαν μια εξελικτική γραμμή από το T-34 με το T-54-55 να γίνεται το τάγκ με τη μεγαλύτερη παραγωγή στην ιστορία με πάνω από 100.000 κατασκευασμένα. Ακόμα και τα σύγχρονα κύρια τάγκς μάχης ανιχνεύουν ενιολογική καταγωγή από καινοτομίες που απέδειξε αποτελεσματικές το T-34. Οι κινητήρες diesel έγιναν στάνταρ για τα τάγκς παγκοσμίως μετά τον πόλεμο, εκτιμόμενοι για την αποδοτικότητα καυσίμου, τον μειωμένο κίνδυνο πυρκαγιάς και τα ανώτερα χαρακτηριστικά ροπής. Το T-34 είχε αποδείξει ότι τα μειονεκτήματα εκκίνησης στο κρύο του diesel μπορούσαν να ξεπεραστούν μέσω σωστής μηχανικής, ενώ τα πλεονεκτήματά του σε εμβέλεια, οικονομία καυσίμου και επιβιωσιμότητα παρέμεναν εγγενή. Δυτικές χώρες που είχαν χρησιμοποιήσει κυρίως βενζινοκινητήρες τάγκς κατά τη διάρκεια του Β' Παγκοσμίου Πολέμου μεταπήδησαν σε ντίζελ στη μεταπολεμική περίοδο, δικαίωση των σοβιετικών μηχανικών επιλογών. Ο ίδιος ο εκκινητής πεπιεσμένου αέρα παρέμεινε χαρακτηριστικό των σοβιετικών και ρωσικών θωρακισμένων οχημάτων για δεκαετίες. Η αξιοπιστία, η απλότητα και η ανεξαρτησία του από τη θερμοκρασία τον καθιστούσαν έναν εξαιρετικό εφεδρικό για βελτιωμένους ηλεκτρικούς εκκινητήρες. Κάποιοι χειριστές βαρέως εξοπλισμού πολιτικής χρήσης υιοθέτησαν παρόμοια συστήματα για εξοπλισμό κατασκευών και εξόρυξης που λειτουργούσε σε ακραία κλίματα. Τα σύγχρονα τάγκς έχουν μετακινηθεί σε μεγάλο βαθμό σε πιο εξελιγμένα συστήματα εκκίνησης στο κρύο, καθώς η τεχνολογία μπαταριών και κινητήρων έχει προχωρήσει, αλλά η αρχή της πλεονασμού που ενσωμάτωνε ο εκκινητής πεπιεσμένου αέρα παραμένει σωστή πρακτική μηχανικής. Τα μαθήματα για τη στρατιωτική μηχανική εκτείνονται πέρα από συγκεκριμένες τεχνικές επιλογές. Πρώτον, σχεδιάστε για τις συνθήκες που θα αντιμετωπίσει πραγματικά ο εξοπλισμός, όχι για τις συνθήκες που ελπίζετε ότι θα αντιμετωπίσει. Οι γερμανικές παραδοχές γρήγορης νίκης οδήγησαν σε εξοπλισμό βελτιστοποιημένο για καλοκαιρινό ευρωπαϊκό πόλεμο. Όταν αυτές οι παραδοχές αποδείχθηκαν ψευδείς, ο εξοπλισμός τους αποδείχθηκε ανεπαρκής. Δεύτερον, τα πλεονάζοντα συστήματα παρέχουν επιχειρησιακή ανθεκτικότητα. Το διπλό σύστημα εκκίνησης του T-34 σήμαινε ότι αν αποτύγχανε η μία μέθοδος, υπήρχε διαθέσιμη άλλη. Τρίτον, μικρά πλεονεκτήματα συσσωρεύονται σε στρατηγική υπεροχή. Μία εκκίνηση κινητήρα λίγα δευτερόλεπτα γρηγορότερα φαίνεται οριακή μέχρι αυτές οι δευτερόλεπτα να σημαίνουν επιχειρησιακά τάγκς έναντι παγωμένων. Ίσως το πιο συγκινητικό, οι ανθρώπινες αποφάσεις κυματίζουν στην ιστορία με απροσδόκητους τρόπους. Ο Μιχαήλ Κοσκίν δεν είδε ποτέ το τάγκ του να σώζει τη Μόσχα. Πέθανε από κρύο που κόλλησε κατά τις χειμερινές δοκιμές που διασφάλισαν ότι η δημιουργία του μπορούσε να πολεμήσει στον ρωσικό χειμώνα. Η επιμονή του σε αυτές τις δοκιμές, η άρνησή του να συμβιβαστεί στην ικανότητα ψυχρού καιρού, η προσωπική του θυσία στην απόδειξη της αξιοπιστίας του T-34, όλες αυτές οι ανθρώπινες επιλογές οδήγησαν σε μηχανικές λύσεις, που οδήγησαν σε επιχειρησιακά πλεονεκτήματα, που οδήγησαν σε στρατηγική νίκη. Η αφοσίωση ενός ανθρώπου, ενσωματωμένη σε κυλίνδρους πεπιεσμένου αέρα και τροποποιήσεις ντίζελ, συνέβαλε στην ήττα της γερμανικής προέλασης στη Μόσχα και τελικά στη συμμαχική νίκη στον Β' Παγκόσμιο Πόλεμο. Η μηχανική δεν διεξάγεται απομονωμένα. Το πραγματικό ερώτημα δεν ήταν ποτέ καθαρά ντίζελ έναντι βενζίνης σε αφηρημένη σύγκριση, αλλά ντίζελ με πλήρη μηχανική ψυχρού καιρού έναντι βενζίνης χωρίς επαρκή προετοιμασία. Οι σοβιετικοί μηχανικοί δεν αρνήθηκαν τις προκλήσεις εκκίνησης στο κρύο του ντίζελ. Τις αντιμετώπισαν συστηματικά μέσω εφεδρικών εκκινητών, πεπιεσμένου αέρα, συσκευών θέρμανσης κινητήρα, προσθέτων καυσίμου, εξειδικευμένων λιπαντικών και πλεοναζόντων συστημάτων. Αυτή η ολοκληρωμένη προσέγγιση μετέτρεψε το ντίζελ από θεωρητικά κατώτερο για εκκίνηση στο κρύο σε πρακτικά ανώτερο υπό πραγματικές χειμερινές συνθήκες. Το γερμανικό τυφλό σημείο προέκυψε από αλληλένδετες παραδοχές που ήταν η καθεμία λογική αλλά συλλογικά καταστροφικές. Η στρατηγική παραδοχή γρήγορης νίκης σήμαινε ότι δεν χρειαζόταν προετοιμασία για τον χειμώνα. Καμία προετοιμασία για το χειμώνα σήμαινε καμία μηχανική ψυχρού καιρού για οχήματα.
Όταν η πραγματικότητα απέκλεινε από τις παραδοχές, η Γερμανία δεν είχε σχέδιο έκτακτης ανάγκης. Υπήρχαν χειμερινά ρούχα, λιπαντικά ψυχρού καιρού και αντιψυκτικά ενώσεις, αλλά δεν είχαν διανεμηθεί επειδή το δόγμα επέμενε ότι ο πόλεμος θα τελείωνε πριν τον χειμώνα. Τα πλεονεκτήματα του T-34 εκτείνονταν πολύ πέρα από την ικανότητα εκκίνησης στο κρύο, αν και αυτό είναι το επίκεντρό μας εδώ. Ο κεκλειμένος θώρακας αντιπροσώπευε επαναστατική σκέψη σχεδιασμού που αύξανε την προστασία χωρίς αναλογική αύξηση του βάρους. Το πυροβόλο των 76,2 χιλιοστών παρήχε ανώτερη διείσδυση από τα γερμανικά πυροβόλα τάγκς της περίοδου. Η ανάρτηση κρίστη προσέφερε εξαιρετική κινητικότητα σε ανώμαλο έδαφος. Οι φαρδιές ερπίστριες μείωναν την πίεση στο έδαφος, βελτιώνοντας την απόδοση σε λάσπη και χιόνι. Το καύσιμο ντίζελ ήταν λιγότερο έφλεκτο από τη βενζίνη, μειώνοντας τον κίνδυνο πυρκαγιάς από χτυπήματα. Ο σχετικά απλός, στιβαρός σχεδιασμός διευκόλυνε τόσο τη μαζική παραγωγή, όσο και τη συντήρηση στο πεδίο. Αλλά όλα αυτά τα πλεονεκτήματα γίνονται άσχετα αν το τάγκ δεν εκκινεί. Η ικανότητα εκκίνησης στο κρύο καθιστούσε όλα τα άλλα πλεονεκτήματα, επιχειρησιακά, σχετικά, διασφαλίζοντας ότι το τάγκ μπορούσε πραγματικά να πολεμήσει. Η ιστορική εμπειρία της Ρωσίας με τον χειμώνα ως αμυντικό όπλο εκτείνεται αιώνες πίσω. Η διάσημη εισβολή του Ναπολέοντα το 1812 κατέληξε σε καταστροφική υποχώρηση μέσω του ρωσικού χειμώνα, αν και οι σύγχρονοι ιστορικοί αμφισβητούν πόσο ο χειμώνας προκάλεσε την ήττα του Ναπολέοντα έναντι στρατηγικών παραγόντων, όπως οι υπερβολικά εκτεταμένες γραμμές ανεφοδιασμού και οι τακτικές της καμένης γης. Ανεξάρτητα, η αφήγηση των εισβολέων που νικήθηκαν από το ρωσικό χειμώνα ενσωματώθηκε στη ρωσική στρατηγική συνείδηση. Αλλά η σοβιετική επιτυχία τον χειμώνα του 1941 έως 1942 δεν ήταν παθητική εξάρτηση από τον καιρό που νικούσε τους εισβολείς. Αυτή ήταν ενεργή οπλοποίηση του περιβάλλοντος μέσω της τεχνολογίας. Οι σοβιετικές δυνάμεις δεν απλώς άντεξαν τον χειμώνα καλύτερα από τους Γερμανούς. Διατήρησαν πλήρη επιχειρησιακή ικανότητα σε συνθήκες που καθιστούσαν τις γερμανικές δυνάμεις σε μεγάλο βαθμό αβοήθητες. Αυτό αντιπροσώπευε σκόπιμες μηχανικές επιλογές που έγιναν χρόνια πριν τον πόλεμο, οδηγούμενες από την κατανόηση ότι ο ρωσικός χειμώνας δεν ήταν περιστασιακή ενόχληση, αλλά μια μόνιμη επιχειρησιακή πραγματικότητα. Το παράδοξο της καινοτομίας εδώ αξίζει εξέτασης. Η γερμανική μηχανική απολάμβανε παγκόσμια φήμη ως η καλύτερη στον κόσμο, ωστόσο σε αυτόν τον κρίσιμο τομέα η σοβιετική μηχανική αποδείχθηκε δραματικά ανώτερη. Οι Ρώσοι μηχανικοί λειτουργούσαν εξοπλισμό σε σιβηρικό κρύο για δεκαετίες, μαθαίνοντας μέσω σκληρής εμπειρίας τι λειτουργούσε και τι απέτυχε. Σχεδίαζαν για τις χειρότερες συνθήκες που θα αντιμετώπιζε ο εξοπλισμός τους, όχι για ιδανικές συνθήκες. Οι Γερμανοί μηχανικοί, λειτουργώντας στην εύκρατη Ευρώπη, βελτιστοποίησαν για τον τυπικό ευρωπαϊκό καιρό. Όταν αντιμετώπισαν το ρωσικό χειμώνα, ο γερμανικός εξοπλισμός απέτυχε επειδή ποτέ δεν είχε σχεδιαστεί για τέτοια άκρα. Οι σοβιετικοί σχεδιαστές γνώριζαν από προσωπική εμπειρία τι σήμαινε το ακραίο κρύο για τον εξοπλισμό. Οι Γερμανοί σχεδιαστές γνώριζαν διανοητικά για το ακραίο κρύο, αλλά δεν είχαν ζήσει και εργαστεί σε αυτό. Η διαφορά μεταξύ διανοητικής γνώσης και ενσωματωμένης εμπειρίας αποδείχθηκε καθοριστική. Μερικές φορές η ανάγκη γεννά καλύτερη καινοτομία από την πολυτέλεια. Όταν ήρθε η κρίση, η Γερμανία δεν μπορούσε να καλύψει γρήγορα τη διαφορά, επειδή χρόνια εξέλιξης σχεδιασμού δεν μπορούν να συμπιεστούν σε μήνες. Επιστρέψτε τώρα σε εκείνη τη σκηνή έξω από τη Μόσχα τον Δεκέμβριο του 1941. Απέναντι στο παγωμένο πεδίο της μάχης, σοβιετικά T-34 ζωντανεύουν σε δευτερόλεπτα ενώ τα γερμανικά Πάντζερ κάθονται σιωπηλά παρά τις ώρες απεγνωσμένης προσπάθειας. Καταλαβαίνουμε τώρα τι δημιούργησε αυτό το πλεονέκτημα. Όχι μαγεία, αλλά μηχανική. Εκκινητές πεπιεσμένου αέρα που παρήχαν κίνηση ανεξάρτητη από τη θερμοκρασία. Κινητήρες Diesel Vitstan 2, σχεδιασμένοι από την αρχή για ακραίο κρύο. Πρόσθετα καυσίμου κυροζίνης που εμπόδιζαν την πήξη του ντίζελ. Ειδικά λιπαντικά που διατηρούσαν τη ροή όταν τα γερμανικά λάδια γίνονταν στερεά. Κάθε τεχνική λύση αντιμετώπιζε μια συγκεκριμένη πρόκληση και μαζί δημιούργησαν μια ικανότητα που σόκαρε έναν εχθρό που πίστευε ότι ήταν τεχνολογικά ανώτερος. Αυτές δεν ήταν μικρές λεπτομέρειες. Αυτές ήταν στρατηγικές αποφάσεις ενσωματωμένες σε μηχανικά συστήματα. Οι κύλινδροι πεπιεσμένου αέρα, που επέτρεπαν τις ακαριαίες εκκινήσεις, συνέβαλαν στην επιχειρησιακή κινητικότητα, η οποία επέτρεψε τη σοβιετική αντεπίθεση, η οποία έσωσε τη Μόσχα, η οποία επηρέασε την έκβαση του πολέμου. Η αλυσίδα αιτιότητας από τη μηχανική επιλογή στη στρατηγική συνέπεια είναι σαφής και άμεση.
Η ιστορία του Μιχαήλ Κοσκίν ενσωματώνει το ανθρώπινο στοιχείο πίσω από την τεχνική θρίαμβο. Πέθανε από κρύο, ενώ απέδειξε ότι η δημιουργία του μπορούσε να κατακτήσει το κρύο. Η πνευμονία που τον σκότωσε στα 41 δεν μπορούσε να αγγίξει τη μηχανή που σχεδίασε. Εκείνοι οι εκκινητές πεπιεσμένου αέρα άρχισαν να λειτουργούν σε συνθήκες που κατέστρεψαν έναν γερμανικό στρατό. Η δικαίωση ήρθε πολύ αργά για τον άνθρωπο, αλλά τέλεια χρονισμένη για να σώσει τη Μόσχα. Τι μαθήματα μεταφέρονται? Σχεδιάστε για τις συνθήκες που θα αντιμετωπίσει πραγματικά ο εξοπλισμός, όχι για τα σενάρια που ελπίζετε. Η γερμανική βελτιστοποίηση για γρήγορη καλοκαιρινή νίκη τους άφησε αβοήθητους όταν η πραγματικότητα απέκλεινε από τα σχέδια. Η σοβιετική προετοιμασία για παρατεταμένο πόλεμο όλων των εποχών αποδείχθηκε σωστή. Η πλεονασμός και η αξιοπιστία συχνά έχουν μεγαλύτερη σημασία από την ακατέργαστη απόδοση. Το T-34 εκκινούσε αξιόπιστα υπό πραγματικές συνθήκες, πράγμα που το καθιστούσε επιχειρησιακά ανώτερο ανεξάρτητα από θεωρητικές προδιαγραφές. Η ανθρώπινη αφοσίωση και η πρόβλεψη αλλάζουν την ιστορία. Οι επιλογές του Κοσκίν διαμόρφωσαν το T-34 και το T-34 διαμόρφωσε την ιστορία. Η κληρονομιά ζει. Το σχέδιο υπηρέτησε μέχρι τη δεκαετία του 1990 σε κάποιους στρατούς, αξιοσημείωτη μακροζωία για εξοπλισμό από τη δεκαετία του 1930. Κάθε επόμενο σχέδιο τάγκ δείχνει την επίδραση του T-34. Ο κεκλειμένος θώρακας έγινε καθολικός. Οι κινητήρες ντίζελ έγιναν στάνταρ. Η περιβαλλοντική προσαρμογή αναγνωρίστηκε ως κρίσιμη απέτηση σχεδιασμού αντί για δευτερεύουσα σκέψη. Η σύγχρονη ανάπτυξη τάγκς ανιχνεύει ενιολογική καταγωγή από αποφάσεις που λήφθηκαν στο Χάρκοβο στα τέλη της δεκαετίας του 1930. Μερικές φορές η νίκη δεν κερδίζεται στο πεδίο της μάχης, αλλά στο σχεδιαστήριο, όχι με τακτικές αλλά με μηχανική, όχι πολεμώντας πιο σκληρά, αλλά προετοιμάζοντας καλύτερα. Και μερικές φορές η εκκίνηση στο κρύο αλλάζει τα πάντα. Θέλω να σας ευχαριστήσω που αφιερώσατε αυτόν τον χρόνο εξερευνώντας αυτή τη συναρπαστική διασταύρωση μηχανικής, στρατηγικής και ιστορίας μαζί μου. Αν βρήκατε αυτή την ιστορία τόσο συναρπαστική όσο εγώ, θα εκτιμούσα ιδιαίτερα αν κάνατε like σε αυτό το περιεχόμενο και το μοιραζόσασταν με άλλους που μπορεί να το βρουν ενδιαφέρον. Εγγραφείτε αν θέλετε να δείτε περισσότερες βαθιές εξερευνήσεις της τεχνολογίας του Β' Παγκοσμίου Πολέμου και πώς οι τεχνικές αποφάσεις διαμόρφωσαν ιστορικά αποτελέσματα. Αφήστε ένα σχόλιο μοιραζόμενοι τη σκέψη σας για το πώς η μηχανική και ο πόλεμος διασταυρώνονται ή αν γνωρίζετε άλλα παραδείγματα τεχνικών πλεονεκτημάτων που αποδείχθηκαν καθοριστικά στη στρατιωτική ιστορία. Μέχρι την επόμενη φορά, θυμηθείτε ότι η ιστορία διαμορφώνεται όχι μόνο από μεγάλες στρατηγικές και δραματικές μάχες, αλλά από το συσσωρευμένο βάρος αμέτρητων μικρών αποφάσεων, καθεμία από τις οποίες κυματίζει προς τα εμπρός στο χρόνο, με τρόπους που οι δημιουργοί τους μπορεί ποτέ να μην φανταστούν.